Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στις αθλολογίες εδώ στο Star TV. Να δούμε μαζί όλη την αγωνιστική δράση του Σαββατοκύριακου που προηγήθηκε. Θα δούμε παιχνίδια, θα δούμε αποτελέσματα. Είχαμε το ξεκίνημα για την ΑΕΣΚΑΒΔΕ. Θα δούμε τις αναμετρήσεις όσον αφορά τον ΦΕΑΚΑ με τους Μολοσσούς και τον Λέοντα κόντρα στον Κρόνο Αγρινίου. Θα δούμε τι έγινε για τη ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία και την πολύ πρωινή αναμέτρηση της Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης κόντρα στη Ζάκυνθο. Φάσεις, γκολ αλλά και δηλώσεις των πρωταγωνιστών. Θα μιλήσουμε με τον προπονητή του Οδυσσέα Βλιωτών, Νικό Ανδριώτη. Η ομάδα ξεκίνησε με τον καλύτερο τρόπο στην πρώτη αγωνιστική της Β' κατηγορίας της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας και σιγά σιγά μπαίνουμε ακόμη σε πιο αγωνιστικούς ρυθμούς. Θα δούμε όλα τα αθλητικά νέα μαζί, αφού σας καλησπερίσω όλους εσάς που μας βλέπετε στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Να είσαστε καλά, μας βλέπετε και μέσω της σελίδας του Star TV στο Facebook. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τι έχει προηγηθεί το αγωνιστικό διήμερο, ξεκινώντας με την ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία, την έκτη αγωνιστική όσον αφορά τον δεύτερο όμιλο. Η Αθλητική Ένωση Λευκήμης υποδέχτηκε τη Ζάκυνθο, από την οποία και ιτήθηκε 1-2. Υπάρχουν βέβαια παράπονα για ένα γκολ που πέτυχε η Λευκήμη και ακυρώθηκε ως offside, το οποίο πέτυχε η κερκυραϊκή ομάδα πολύ πριν ξεκινήσει να ανοίγει το σκορ η φιλοξενούμενη ομάδα. Τρίκαλα Στρας Πετρετή 0-1. Θα δούμε εμείς τον γκολ και κάποιες φάσεις από την αναμέτρηση αυτή. Κιλελέρ Αναγέννηση Άρτας 0-1. Βατενιακός Πιερίας Αστέρας Λιάνο Κλαδίου 0-2. Νέα Αρτάκη Θίελα Κατσικά 1-1. Σβορώνος Πιερικός 2-0. Θεσπρωτός Οικουμενίτσας Μαγνησιακός 2-0, Εορδαϊκός Εθνικός Νέου Κεραμιδίου 1-0, Καστοριά 1980 από Φίκης Τρικάλων 2-0. Μετά λοιπόν από αυτά τα αποτελέσματα στην βαθμολογία, ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου είναι στην πρώτη θέση έχοντας 15 βαθμούς. Ακολουθεί το Κιλελέρ έχοντας 12-11, μοιράζονται τα Τρίκαλα, ο Σβορώνος και η Ζάκυνθος 11 βαθμούς για την Νέα Αρτάκη και τον Πιερικό. 10 βαθμούς έχει η Αναγέννηση Άρτας και ο Θεσπρωτός Οικουμενίτσας. 9 βαθμούς για τον Αστέρα Λιάνο Κλαδίου, 8 για τον Αστέρα Πετρητή, 6 έχει η Αθλητική Ένωση Λευκήμης αλλά και η ομάδα της Καστοριάς. 5 βαθμούς μοιράζονται η Θίελα Κατσικά και ο Ορδαϊκός Πτολεμαΐδας, 5 βαθμούς και για τον Βατανιακό, 3 βαθμούς για τον Ποφίκης Τρικάλων, στη τελευταία θέση ο Μαγνησιακός έχοντας μόλις 1 βαθμό. Η επόμενη αγωνιστική είναι η 7η και θα γίνει κανονικά μετά από 2 Σάββατα Κυριακή στις 22 Οκτώβρη. Θα γίνουν λοιπόν οι εξής αναμετρήσεις. Ο Αστέρας Πετρετή θα υποδεχθεί την Αναγέννηση Άρτας, Αστέρας Λιάνο Κλαδίου Τρίκαλα, Θίελα Κατσικά Κιλελέρ, Πιερικός Βατανιακός, Μαγνησιακός Νέα Αρτάκη, ο Εθνικός Νέου Κεραμιδίου θα υποδεχθεί τον Σβορώνο, η Ζάκυνθος θα υποδεχθεί τον Θεσπρωτό Οικουμενίτσας, Ποφίκης Τρικάλων Εορδαϊκός και η Λευκήμη αγωνίζεται εκτός έδρας στην Καστοριά με την ομώνυμη ομάδα. Θα δούμε εμείς σε λίγο τι έγινε όσον αφορά την αναμέτρηση της Λευκήμης με τη Ζάκυνθο. Πάμε όμως στο τοπικό. Πάμε να δούμε αρχικά 2 παιχνίδια εξαναβολής για την πρώτη αγωνιστική της Α κατηγορίας της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας. ΑΕΦΑΚΟΝ Βολίδα 1-3 και Αναγέννηση Περιβολίου Αχιλλείας Νυμφών 2-0. Μετά από αυτά τα αποτελέσματα, η βαθμολογία έχει διαμορφωθεί ως εξής. Στην πρώτη θέση ΑΟ Κέρκυρα με 3 βαθμούς, όσο έχει και ο Όλυμπος και η Βολίδα και ο Κρόνος και η Αναγέννηση Περιβολίου, καθώς έχουν σημειώσει νίκες στην πρώτη αγωνιστική. 1 βαθμό μοιράζονται Εθνελιακός Αχράβης, ο ΦΑΜ, Παξί και Κρεμνός Αγίου Νικολάου. Χωρίς βαθμό, Πάος Φακενάκης, Μπενίτσες, Ομόνια Γαστουρίου, Αχιλλείας Νυμφών και ΑΕΦΑΚΟΝ. Η επόμενη αγωνιστική είναι η δεύτερη και θα γίνει Σαββατοκύριακο 21 και 22 του μήνα και περιλαμβάνει τις εξής αναμετρήσεις. Πάος Φακενάκης, Αναγέννηση Περιβολίου, Βολίδα Κατοκαρούνα και Ραπνός Αγίου Νικολάου, Αχιλλείας Νυμφών Όλυμπος Κέρκυρας, Παξί ΑΟ Κέρκυρα, Μπενίτσες Εθνελιακός Αχράβης, Ομόνια Γαστουρίου ΦΑΜ και ΑΕΦΑΚΟΝ Κρόνος Αργυράδων. Είχαμε την πρεμιέρα όσον αφορά τη δεύτερη κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας. Να δούμε τι έγινε λοιπόν στην πρώτη αγωνιστική. Δεν είναι ολοκληρωμένη, περιμένουμε και άλλες αναμετρήσεις. Είναι κάπως περίεργη αυτή η πρώτη αγωνιστική της Β' κατηγορίας. Έγιναν λοιπόν το Σαββατοκύριακο κάποια παιχνίδια. Ολυμπιάδα Καρουσάδων Μέγας Αλέξανδρος 0-1, Δίας Κασιόπης Εθνικός Περουλάδων 3-0, ΑΟ Φοίνικες Ατρόμητος Στρογγυλής 3-0 και Κάβος Οδυσσέας Αυλιωτών 0-2. Στη βαθμολογία βέβαια είναι η βαθμολογία με βάση 4 παιχνίδια, διότι υπολείπονται κι άλλα. Δίας Κασιόπης, Φοίνικες, Οδυσσέας Αυλιωτών και Μέγας Αλέξανδρος από 3 βαθμούς, καθώς νίκησαν στην πρώτη αναμέτρηση. Χωρίς βαθμό, Θίελα, Βασιλάτικα, Ηρακλής Αγίων 10, ΑΕ Κανελίων, Ηρακλής Φακερών, Πάος Φακενάκης, Αστέρας Σπαρτίλα, Ολυμπιάδα Καρουσάδων, Κάβος, Εθνικός Περουλάδων και Ατρόμητος Στρογγυλής. Έχουμε παιχνίδια με τα οποία συνεχίζεται η πρώτη αγωνιστική και τα οποία είναι εξής. Την Τετάρτη μεθαύριο, 18 του μήνα, θα γίνει η αναμέτρηση Ηρακλής Αγίων 10, Πάος Φακενάκης η δεύτερη ομάδα, στο Δημοτικό Γήπεδο Στρογγυλής στις 4.
Την ίδια ώρα, στο γήπεδο του Ολύμπου, η Αθλητική Ένωση Καναλίων θα υποδεχτεί τον Ηρακλή Σφακερών. Η αγωνιστική θα ολοκληρωθεί Τετάρτη 8 Νοεμβρίου με την αναμέτρηση Θίελα Βασιλιάτικα που θα γίνει στο γήπεδο Ολύμπου. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την β' κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας και πάμε στο μπάσκετ. Είχαμε πρεμιέρα για την ΑΕΣΚΑΒΔΕ. Πάμε να δούμε τι έγινε στην πρώτη αγωνιστική. Ήττες για όλες τις κερκυραϊκές ομάδες. Ίσως είναι λιγότερο έτοιμες, ίσως δεν έχουν πολλές ώρες προπόνησης, ίσως είναι δύσκολο να βρεθούν όλοι οι παίκτες μαζί λόγω και της τουριστικής περίοδου. Είναι όλα αυτά μαζί. Πάμε να δούμε εμείς τα αποτελέσματα. Θέακας Μολοσσή 60-91, θα δούμε το ρεπορτάζ της αναμέτρησης. Λέων Κέρκυρας, Κρόνος Αγρινίου 56-62, θα δούμε ρεπορτάζ και από αυτόν τον αγώνα. Πύρος Αρτέων, Λέων Μισολογγίου 64-77, Γκέα Αγρινίου, Κένταυρη 98-52, Νικόπολη Αθλητική Ένωση Καναλακίου 52-62 και Πας Γιάννα Κερκυραϊκός 63-49. Ρεπό είχε ο Έας Άρτας. Στη βαθμολογία λοιπόν, μετά από μόλις ένα παιχνίδι, 2 βαθμούς έχουν Γκέα Αγρινίου, Μολοσσή, Πας Γιάννα, Λέων Μεσολογγίου, ΑΕ Καναλακίου και Κρόνος Αγρινίου. Από 1 βαθμό έχουν οι ομάδες που ιτήθηκαν: Λέων Κέρκυρας, Νικόπολη, Πύρος Αρτέων, Κερκυραϊκός, Θέακας, Κένταυρη και ο ΕΑΣ Άρτας χωρίς βαθμό, καθώς είχε ρεπό. Η επόμενη αγωνιστική είναι το ερχόμενο Σάββατο, 21 του μήνα, που θα γίνουν οι εξής αναμετρήσεις. Πολύ νωρίς η αναμέτρηση του Σαββάτου, στη 1 το μεσημέρι για τον Κερκυραϊκό κόντρα στον ΕΑ Άρτας. Στις 3 ΑΕ Καναλακίου, Λέων Κέρκυρας. Την ίδια ώρα οι Κένταυροι υποδέχονται τον Πύρο Αρτέων. Στις 4 Κρόνος Αγρινίου, Γκέα Αγρινίου. Στις 5 Μολοσσή Νικόπολη, ενώ στις 7.30 θα ολοκληρωθεί η αγωνιστική με το παιχνίδι Λέων Μεσολογγίου Πας Γιάννα. Η ομάδα του Θέακα έχει ρεπό. Αυτά λοιπόν όσον αφορά την αγωνιστική κίνηση του Σαββατοκύριακου και μάλιστα μια ομάδα με την οποία θα ασχοληθούμε, καθώς έχουμε κοντά μας τον Νίκο Ανδριώτη όσον αφορά τον Οδυσσέα Αυλωτών, είναι αυτή η ομάδα των Αυλωτών, η οποία ξεκίνησε με το δεξί τις υποχρεώσεις της στην β' κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας και μάλιστα είναι μια αξιόμαχη ομάδα. Εμένα μου έκανε εντύπωση και θα το δούμε και στις φωτογραφίες που έχουμε, το πόσο δεμένη φαίνεται να είναι αυτή η ομάδα και για τα πανηγύρια που υπήρξαν μετά την χθεσινή αναμέτρηση για την νίκη επί του Κάβου, αλλά και γενικότερα για τη δουλειά που γίνεται και πώς έχει προετοιμαστεί. Τον έχουμε κοντά μας τηλεφωνικά και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Αφού του ευχηθώ λοιπόν καλή χρονιά με υγεία, καλή σεζόν, να πάνε όλα καλά χωρίς τραυματισμούς. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς είσαι, τι κάνεις? Μια χαρά. Νομίζω ότι ξεκινήσατε πραγματικά με τον καλύτερο τρόπο στην β' κατηγορία της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας χθες κόντρα στον Κάβο 0-2. Ναι, είναι αλήθεια. Η πρεμιέρα, όπως ξέρουμε από την εμπειρία μας, κρύβει εκπλήξεις. Εμείς θέλαμε να ξεκινήσουμε με το δεξί το πρωτάθλημα και νομίζω ότι κάναμε μια μεγάλη νίκη απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Πάρα πολύ καλή ομάδα και οργανωμένη επίσης είναι ο Κάβος. Το θέμα είναι ότι εμείς θέλουμε να δούμε τη φωτογραφία με τα πανηγύρια μετά την επίτευξη της νίκης από τον Οδυσσέα Αυλωτών, που φαίνεστε όλοι μαζί, Νίκο, όλη η ομάδα. Εδώ τα χαμόγελα, οι αγκαλιές, μου βγάζει προς τα έξω ότι υπάρχει ένα πολύ ωραίο κλίμα στην ομάδα και ότι είσαστε καλά. Ναι, αυτό ισχύει, όντως ισχύει. Κοιτάξτε, η ομάδα των Αυλωτών είναι μια ομάδα που τα πιο πολλά παιδιά είναι από το χωριό. Είμαι ευγνώμων και τυχερός, μπορώ να πω, ότι έχουμε πολλούς γηγενείς παίχτες από το χωριό των Αυλωτών και την ευρύτερη λίγο εκεί περιοχή. Με 2-3 προσθήκες δηλαδή έμπειρων παιχτών, όπως είναι ο Ημέρης, ο Αυλονίτης και ο Μυρίλας. Έχουμε φτιάξει ένα σύνολο που τα παιδιά είναι φίλοι μεταξύ τους, γι' αυτό και οι εικόνες που βλέπετε. Είναι όλοι μαζί φίλοι, είναι όλοι μια γροθιά. Δουλεύουμε εδώ και 1-1,5 μήνα περίπου όλοι μαζί. Άρα η ομάδα σιγά σιγά δένει και έχει ακόμα πολύ δρόμο μπροστά της και πολλή δουλειά. Και μάλιστα κάποια από τα παιδιά που ανέφερες, ο Μερίλας και ο Ημέρης, είναι αυτοί που πέτυχαν και τα γκολ στο παιχνίδι το χθεσινό κόντρα στον Κάβο. Τώρα μου κάνει εντύπωση το γεγονός ότι ο Οδυσσέας έχει μπει σε μια διαδικασία να κάνει μετρήσεις, θα δούμε και την άλλη φωτογραφία του Οδυσσέα Αυλωτών, να προσέχει η ομάδα τους αθλητές, να τους κάνει τις απαραίτητες μετρήσεις, να κάνετε τα απαραίτητα τεστ. Πάρα πολύ σημαντικό και ιδιαίτερα για μια ομάδα β' τοπικό. Νομίζω ότι η ομάδα αλλάζει σιγά σιγά σελίδα και αυτές οι εικόνες που βλέπετε ή έχετε είναι και από τις ακαδημίες μας, που φέτος έχουμε την τύχη να έχουμε κοντά μας τον κύριο Τσιτούρα, τον Γρηγόρη, σε συνεργασία με εργοφυσιολόγο και το γυμναστή, τον δικό μου και άμεσο συνεργάτη μου, τον Δημήτρη τον Παπαδόπουλο. Νομίζω ότι έχουμε κάνει ένα βήμα προς απάνω
και όλοι μαζί προσπαθούμε για το καλύτερο. Να επανέλθει η ομάδα, βέβαια, ο πρώτος στόχος είναι να επανέλθει η ομάδα στην Α κατηγορία της Κέρκυρας. Και γι' αυτό προς εκεί κινούμαστε όλοι. Πώς είναι, Νίκο, οι προπονήσεις, πώς είναι το γήπεδο Αυλωτών? Το γήπεδο των Αυλωτών είναι αυτό που είναι. Δεν είναι κάτι άλλο, δεν είναι φύτρωση χόρτο. Ναι. Είναι σε καλή κατάσταση, μπορώ να πω. Η διοίκηση είναι πάρα πολύ κοντά στην ομάδα, στηρίζει, φτιάχνει συνέχεια καθημερινά. Είναι πάρα πολύ κοντά στα παιδιά και στο προπονητικό team, ό,τι θέλουμε. Άρα είμαστε, νομίζω, όλοι μαζί μια γροθιά. Και νομίζω ότι στο τέλος θα πετύχουμε και το στόχο μας. Ο στόχος λοιπόν είναι φέτος η άνοδος στην Α κατηγορία. Βέβαια, η άνοδος στην Α κατηγορία, γιατί όπως ξέρετε πέρσι έπεσε η ομάδα. Άρα βάλαμε όλοι μαζί στόχο να ξανανεβάσουμε την ομάδα και προς αυτή την κατεύθυνση κινόμαστε όλοι. Πες μου τώρα εσύ, από διοίκηση, παίκτες μέχρι και φιλάθλους. πώς αποφάσισες να κοουτσάρεις και να είσαι εκεί σε μια ομάδα που ξέρεις βέβαια, αλλά πώς το αποφάσισες να είσαι? Δεδομένου ότι φέτος έχουμε ένα πρωτάθλημα πολύ παράξενο. Έχουν μειωθεί πολύ δραματικά οι ομάδες. Εσύ είχες ζήσει και εποχές που ήταν ακόμα και 50 ομάδες στο τοπικό, τώρα έχουμε 29 ομάδες να αγωνίζονται σε Α και Β κατηγορία. Έχουν μικρύνει λοιπόν τα προγράμματα, αλλά οι αποστάσεις μεγαλώνουν. Όπως και εσείς, ας πούμε, χθες κάνατε ένα ταξίδι από το βορρά στον νότο για να πάτε να αγωνιστείτε στον Κάβο, στο γήπεδο της Λευκήμης. Παρ' όλα αυτά έχει αλλάξει το πρωτάθλημα, Νίκο, τα τελευταία χρόνια και ιδίως αυτό το χρόνο είναι ακόμα πιο περίεργο. Συμφωνώ μαζί σου εν μέρη. Νομίζω ότι είχε αλλάξει γενικά το ποδόσφαιρο στην Κέρκυρα. Αν θυμάσαι πολύ καλά, πιο παλιά είχαμε και 4 ομάδες ακόμα στη Δέλτα Εθνική τότε. Ναι. Τώρα έχουμε 2 στη Γάμα μόνο. Ναι. Δεν υπάρχει παραπάνω κατηγορία ομάδα μας. Και οι ομάδες στο τοπικό έχουν ελαττωθεί λόγω των εξόδων, των πάρα πολλών εξόδων. Δεν αντέχουν οι ομάδες κάθε χωριό να έχει και ομάδα. Εγώ εκεί το εστιάζω. Εσύ όμως πώς αποφάσισες? Για μένα που πήγα εκεί ήταν μια επιλογή από πέρσι που πήγα και βοήθησα τον τελευταίο 1-1,5 μήνα που μου έγινε η πρόταση. Είχε μια ανωδική πορεία η ομάδα τα τελευταία παιχνίδια, τα περσινά, παρόλο που ήταν θεωρητικά πεσμένη. Ναι. Γι' αυτό και ανανεώσαμε με τη διοίκηση, βρήκαμε κοινούς στόχους και είπαμε ότι θα πορευτούμε μαζί και έτσι έγινε. Γι' αυτό και συνέχισα στον Αυλωτών. Λοιπόν, μου κάνει εντύπωση που η διοίκηση της ομάδας όσες φορές έχει κληθεί είτε να μας βοηθήσει να μιλήσουμε με παίκτες μετά από έναν αγώνα, είτε να μας δώσει πληροφορίες για μια αναμέτρηση, πώς πήγε κτλ. Είναι πάντα θετική και το ξέρεις, γιατί σαν τερματοφύλακας, λέω, σαν παίκτης, έχει ζήσει και παίκτες που μετά από έναν αγώνα, είτε δικαιολογημένα είτε όχι, δεν ήθελαν να μιλήσουν λόγω νεύρων, λόγω ήττας, λόγω προσωπικών θεμάτων. Αλλά καταλαβαίνω ότι καμιά φορά είναι δύσκολο, αλλά από την άλλη, από τη δική μας την πλευρά, θέλοντας να κάνουμε τη δουλειά μας και να δείξουμε προς τα έξω τι έγινε σε ένα παιχνίδι, είναι πολύ σημαντικό να μας μιλάνε οι ομάδες. Οπότε ο Οδυσσέας Αυλωτών νομίζω ότι είναι μια ομάδα που είναι δεκτική στο να γίνεται και αυτή η δουλειά για να είμαστε όλοι ικανοποιημένοι. Σίγουρα. Κοιτάξτε να δείτε. Εντάξει, για τους παίχτες τώρα οι καταστάσεις είναι, μπορεί κάποιοι είναι και θέμα χαρακτήρα να μην θέλουν να μιλήσουν ή οτιδήποτε. Νομίζω ότι η διοίκηση των Αυλωτών και τα παιδιά είναι προσγειωμένα, είναι νεαρά σε ηλικία, άρα δεν έχουν κανένα λόγο να μην μιλήσουν και να μην βγάλουν προς τα έξω τη δουλειά που γίνεται στην ομάδα. Και να βοηθήσουν και εσάς έτσι να προβάλλετε και τις ομάδες των χωριών της Κέρκυρας και όχι μόνο της πόλης και να βοηθήσουμε και εσάς σε αυτό που προσπαθείτε να κάνετε. Εσύ μπαίνεις στην προπόνηση να είσαι σε ρυθμό λίγο πιο, ή τα έχουμε αφήσει αυτά στην άκρη τώρα και είμαστε πιο πολύ προπονητές? Όχι. Είμαι σχεδόν ενεργός κι εγώ. Βοηθάω κι εγώ από τη μεριά μου τα παιδιά. Κάνω κι εγώ την προπόνησή μου όσο μπορώ. Όχι, είμαι ενεργός κι εγώ. Είμαι ενεργός στην προπόνηση, εννοείται. Δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει να δείξουμε στα παιδιά και να είμαστε ενεργοί. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα που έχει η φετινή ομάδα του Οδυσσέα Αυλωτών στο πρωτάθλημα αυτό της Β' κατηγορίας? Νομίζω ότι είναι η νεανικότητα και η διάθεση που έχουμε για να επαναφέρουμε την ομάδα στην κατηγορία την Α. Και βέβαια έχουμε προβλήματα όπως όλες οι ομάδες. Είναι αρχή της σεζόν και υπάρχει ακόμα η καλοκαιρινή σεζόν με τις δουλειές. Θα εμείς ότι χθες πήγαμε στον Κάβο 17-18 άτομα και λείπουν 6 με 8 άτομα ακόμα που δουλεύουν. Δηλαδή έχουμε ένα ρόστερ 24 με 25 άτομα που μας λείπουν παίχτες που θεωρούνται μερικοί και μπορώ να πω και ακόμα και βασικοί.
Πάντως και οι 17-18 που είπες καλή είναι για αυτή την εποχή. Για την εποχή, ναι, είναι πάρα πολύ καλός αριθμός. Βέβαια, εγώ θέλω όλους τους παίχτες κοντά. Σωστά. Για να υπάρχει και η σωστότερη διαχείριση, να δουλέψουν όλοι οι παίχτες μαζί, για να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα για την ομάδα. Είναι ένα πρώτο μικρό βήμα για σένα, Νίκο, αυτό, για να επακολουθήσουν και άλλα προπονητικά βήματα? Ναι, δεν ξέρω αν το έχεις σκεφτεί δηλαδή, ή το πας όπως έρχεται, ξέρεις, βάσει των ομάδων που έχουν ένα ενδιαφέρον και τις προπονείς. Συνήθως, εντάξει, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε σχέδια ή δεν μπορούμε να πούμε που θα είμαστε σε 2 χρόνια, σαν προπονητές πλέον. Γιατί στο ποδόσφαιρο αλλάζουν τα πάντα και δεν υπάρχει τίποτα δεδομένο την επόμενη μέρα. Άρα και στις ομάδες που ήμουν πάλι προπονητής και παίχτης τα προηγούμενα χρόνια, πήγαινα βάσει της χρονιάς, της σεζόν, και από εκεί και πέρα τελείωνε η χρονιά και μετά μίλαγα και έβλεπα τι θα κάνω. Είναι ένα φαινόμενο, φαντάζομαι, της εποχής σε όλα τα αθλήματα, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, και στο μπάσκετ ακόμα περισσότερο, και στο handball ίσως και σε άλλα, που οι παλιότεροι, οι μεγαλύτεροι, αυτοί που ακούνε κανένα κράκ στην πλάτη, ξέρεις, στη μέση, συνεχίζουν και παίζουν, είτε δίνοντας το καλό παράδειγμα, είτε για να μην σταματήσουν την αθλητική δραστηριότητα, είτε γιατί αντέχουν ακόμα τα κόκαλά τους. Είναι για πάρα πολλούς λόγους, βέβαια, αστειευόμενοι τα λέω τα περισσότερα. Πώς νιώθεις όταν βλέπεις λοιπόν κάποιο συνομήλικο να παίζει, ξέρεις, τι πειράγματα υπάρχουν εκεί? Καθώς έχουν περάσει τα χρόνια, εντάξει, μεγαλώνουμε όλοι και έχουμε και άλλες υποχρεώσεις. Πώς νιώθεις όταν βλέπεις ένα συνομήλικο να τρέχει έτσι ακούραστος πάνω κάτω? Ναι, νομίζω ότι εντάξει, το χαίρομαι από τη μια μεριά, όπως και εγώ, ας πούμε, θα μπορούσα ακόμα να αγωνίζομαι κανονικά σε κάποια ομάδα. Όμως εδώ κολλάει πάρα πολύ η φράση «τόπος στα νιάτα». Ναι. Γιατί μετά από τόσα χρόνια, δηλαδή πρέπει και εμείς από τη μεριά μας να μεταλαμπαδεύσουμε και να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας από άλλο πόστο και να αφήσουμε τα νέα παιδιά και να προωθήσουμε τα νέα παιδιά. Έστω να βγάλουμε τα ταλέντα, να βγάλουμε κάποιο παίχτη αν υπάρχει, να βοηθήσουμε τα νέα παιδιά. Οπότε ίσως εκείνοι όμως 1-2 έμπειροι χωράνε, κολλάνε να βοηθήσουν, ξέρεις. Δεν μιλάμε τώρα για 40-45 χρονών. Ναι. Μιλάμε για 30-35 που ακόμα αντέχουν, έτσι, οργανικά και φυσιολογικά, και μπορούν να βοηθήσουν και τα νέα παιδιά με τις εμπειρίες και την ομάδα. Σωστά. Σε αυτό δεν θα πω όχι. Ναι. Εδώ οι παλέμαχοι είναι από 35 και 35 πλάς, τι να πούμε τώρα, είναι μικροί. Υπάρχουν και άλλες δραστηριότητες για αυτές τις ηλικίες, όπως οι παλέμαχοι, πολύ καλά που είπες, και πολλές άλλες δραστηριότητες. Δηλαδή, καλύτερα είναι να αφήνουμε χώρο στα νέα παιδιά. Είναι στενάχωρο για σένα μετά από τόσα χρόνια να βλέπεις 29 ομάδες, είτε λόγω οικονομικών προβλημάτων κυρίως, είτε λόγω μετακινήσεων που δεν μπορούν να τα απεξελθούν? Γιατί και εσείς πρέπει να κάνετε μια μετακίνηση χιλιόμετρων, να πάτε μέσα σε μια μέρα να χαλάσετε ολόκληρη τη μέρα για να πάτε να παίξετε, να γυρίσετε, να τα απεξέλθετε σε κάποια έξοδα που υπάρχουν λειτουργικά. Είναι στενάχωρο λοιπόν ότι έχουν μειωθεί τόσο πολλοί οι ομάδες που αγωνίζονται στο τοπικό? Βεβαίως είναι στενάχωρο, απλά από την άλλη μεριά όμως δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό εμείς. Αναγκαστικά θα πάμε στο ταξίδι ή στο μακρινό προορισμό. Απλά θέλω να πω ότι οι ομάδες θα έπρεπε να ήταν πιο ανταγωνιστικές. Άρα καλύτερα από τη μία νομίζω που είναι λιγότερες οι ομάδες, απλά να φτιάξουν τα γήπεδα, να φτιάξουν τα ρόστερ τους όσο μπορούν και να είναι πιο ανταγωνιστικές, για να υπάρχει πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Άρα φέτος στη β' κατηγορία της ΕΕΠΣ θεωρείς ότι δεν θα υπάρχει ένα πρωτάθλημα 2 ή και 3 ταχύτητων με κάποιες ομάδες να ξεχωρίζουν? Αυτό δεν μπορούμε να το πούμε από τώρα, αλλά στο σύνολο των ομάδων νομίζω ότι δεν θα μπορούσε μάλλον να βγει 2 όμιλοι όπως πέρσι. Δηλαδή θα ήταν πολύ λίγες οι ομάδες. Με 15 ομάδες τι να κάνεις, Αυτό ακριβώς. Άρα είναι πιο πολλές ομάδες, πιο πολλά παιχνίδια, πιο μακρύ πρωτάθλημα και για μένα πιο ανταγωνιστικό. Ωραία. Άρα, έχουμε τώρα αυτή η πρώτη αγωνιστική, βέβαια τραβάει και πάει μέχρι 8 Νοεμβρίου. Τέλος πάντων, είναι λίγο περίεργη αυτή η πρώτη αγωνιστική της Β' κατηγορίας. Μπαίνετε λοιπόν σε αγωνιστικούς ρυθμούς με στόχο την άνοδο στην Α κατηγορία. Η ομάδα είναι σε καλό σημείο. Περιμένετε να έρθουν και πιο ενεργοί παίχτες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή με τη δουλειά απασχολούνται και δεν μπορούν να έχουν το χρόνο που ήθελες εσύ στις προπονήσεις ή στους αγώνες. Και η ευχή που δίνεις στο κόσμο του ποδοσφαίρου, στο νησί αλλά και στην ομάδα σου, ποια είναι? Μια και ξεκίνησε η χρονιά. Ναι, εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλες τις ομάδες, παράγοντες, προπονητές, φιλάθλους, να έχουμε μια πολύ καλή ποδοσφαιρική σεζόν με υγεία, χωρίς κανέναν τραυματισμό.
Μακάρι. Αν και στα γήπεδα, όπως και είπες νωρίτερα, να γίνουν γήπεδα, να φτιαχτούν τα γήπεδα, νομίζω ότι πολλές φορές μπορεί να παίζει παράγοντα σημαντικό μια κακή αθλητική κατάσταση. Βέβαια, αυτό είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα για πολλές ομάδες. Και όπως γνωρίζεις πολύ καλά, κάποιες ομάδες έχουν σταματήσει λόγω γηπέδων. Π.χ. να σας πω το γήπεδο του Κοντοκαλίου που φιλοξενούσε 3 και 4 ομάδες. Αυτό το ταλέπορο γήπεδο του Κοντοκαλίου που δηλαδή, κάποια στιγμή πρέπει και η πολιτεία να κοιτάξει λίγο τον αθλητισμό στην Κέρκυρα και τα γήπεδα. Πολύ σημαντικό, έχεις δίκιο. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω, να σου ευχηθώ τα καλύτερα. Καλή χρονιά με υγεία. Εμείς θα έχουμε την ευκαιρία να τα λέμε και στους αγωνιστικούς χώρους. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σου εύχομαι τα καλύτερα, να είσαι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή σεζόν και για την εκπομπή σας. Να είσαι καλά. Νίκος Ανδριώτης, Οδυσσέας Αυλιωτών, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ομάδα ξεκίνησε με το δεξί κόντρα στον Κάβο για την πρώτη αγωνιστική της Β' κατηγορίας Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Κέρκυρας. Και πριν εμείς πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα, για να δούμε τι έγινε μετά στην αναμέτρηση της Λευκήμης κόντρα στη Ζάκυνθο, να πάμε να δούμε έτσι ένα λεπτάκι τι έχει γίνει στην αναμέτρηση των τρικάλων που υποδέχτηκαν τον Αστέρα Πετρητή, αλλά και το πολύ σημαντικό γκολ που πέτυχε η κερκυραϊκή ομάδα και της έδωσε τους 3 πολύτιμους βαθμούς. Never gonna give you up, I'm never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up, I'm never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up, never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up, never gonna give, never gonna give. Αυτά λοιπόν έγιναν στην αναμέτρηση του Αστέρα Πετρητή. Αγωνίστηκε εκτός έδρας με τα Τρίκαλα και νίκησε 0-1. Διαφημιστικά μηνύματα για να επιστρέψουμε με την αναμέτρηση της Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης κόντρα στη Ζάκυνθο. Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. Paul & Peter. Ανδρικά και γυναικεία. Ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ. Επώνυμα fashion brands σε ασυναγώνιστες τιμές. Με 2 καταστήματα. Μαντζάρου 26 και πλατεία Αννοτσιάτα. Paul & Peter. Εσύ ακόμα ψάχνεις για ηλεκτρικές συσκευές? Εγώ εμπιστεύομαι πλέον μόνο την Electronet. Μία σχέση εμπιστοσύνης που χτίσαμε μαζί. Με ξεκάθαρες προτάσεις και φιλική εξυπηρέτηση. Έλα σε έναν κόσμο με απεριόριστες επιλογές και βρες όλες τις επώνυμες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές στις χαμηλότερες τιμές. Επισκεφτείτε το νέο τμήμα πληροφορικής και κινητής τηλεφωνίας. Νέο κατάστημα Electronet Μεσημέρης. Το μεγαλύτερο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών στην Κέρκυρα. Εθνική Παλαιοκαστρίτσας 201, Σολάρι, δίπλα στα Intersport. Electronet. Σχέση εμπιστοσύνης. Κέρκυρα Lines. Σας ταξιδεύουμε σε αξέχαστες καλοκαιρινές εμπειρίες. Γνωρίστε την υπέροχη Κέρκυρα και τους μαγευτικούς Παξούς με το υπτάμενο δελφίνι Παξός Island. Με την εγγύηση της Κέρκυρα Lines.
Πολυκατάστημα Κέρκυρα Stores στην Κορέξπο. Μια αγαπημένη κερκυραϊκή επιχείρηση με δωρεάν και γρήγορη εξυπηρέτηση σε όλο το νησί και με ένα εύχριστο e-shop που πολύ εύκολα κάνετε τις παραγγελίες σας. Σύντομα μεταφερόμαστε σε έναν πανέμορφο, ιδιόκτητο, τεράστιο και πιο σύγχρονο χώρο στον περιφερειακό Λευκήμης. Μας βρίσκεται στα γνωστά τηλέφωνα που ήδη γνωρίζετε και όπως πάντα άμεση, δωρεάν παράδοση στο χώρο σας. Σας περιμένουμε με πολλές ευχάριστες εκπλήξεις. Μεγαλύτερη τσάντα για ψώνια δεν υπήρχε. Έχω ένα φίλο κριτικό που πάντα καταφέρνει να τη γεμίζει. Αν θέλεις να έχεις πάντα την τσάντα σου γεμάτη, με οικονομία, ποιότητα και κέρδος, έχεις κι εσύ έναν φίλο κριτικό και είναι κάθε μέρα δίπλα σου. Κριτικός, κάθε μέρα δίπλα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Το καινούριο, Και όχι μόνο. Το καινούριο μας κατάστημα στην Πίνια, που εκτός από τα εκλεκτά κρέατα, διαθέτει μεγάλη ποικιλία προϊόντων delicatesse. Το γνωστό μας ήδη κατάστημα στην πλατεία Σαρόκου, με πλήρη γκάμα προϊόντων. Και το αρχικό μας πλέον κατάστημα στα 3 γεφύρια. Και αν δεν υπάρχει χρόνος, με λίγα μόνο κλικ, η παραγγελία σας μπορεί να γίνει ηλεκτρονικά και να σας περιμένει ετοιμοπαράδοτη στο κατάστημα της επιλογής σας. Ή και να παραδοθεί στο σπίτι σας. Ωραία μάτια, πού πας? Λαβράνος. Είναι θέμα εμπιστοσύνης. Ράδιο Κέρκυρα και Sky μαζί για πληρέστερη ενημέρωση. Στυλ. Έτοιμη για κάθε πρόκληση. Βενζινοκίνητα λισοπρίωνα Στυλ από 179 ευρώ. Εύχριστα, ανθεκτικά, πρωτοποριακά και πάνω απ' όλα κατασκευασμένα με την εγγύηση της ποιότητας Στυλ. Στυλ. Έτοιμη για κάθε πρόκληση. Πιστοποιημένοι αντιπρόσωποι Στυλ. Κωτεινάς Νικόλαος. Περιφερειακή οδός Λευκήμης, Λευκήμη. Μαρτίνης Σταμάτης. Εθνικής Παλαιοκαστρίτσας Σολάρη, Κέρκυρα. Μηχανεμπορική Κώστας Τσιριγκάκης. Εθνικής Αντιστάσεως 40, Εμπορικό Κέρκυρα. Ουρανός και γη. Μορφές και χρώματα. Παράδοση και μνήμες του τόπου μας. Με σεβασμό στην αρχιτεκτονική και τον άνθρωπο. 20 χρόνια όνειρο. 20 χρόνια δημιουργία. Ξύλων ΑΕ. Επιστροφή για το δεύτερο μέρος της εκπομπής Αθλολογίες. Συνεχίζουμε με γάμα εθνική κατηγορία. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε στην αναμέτρηση στην πολύ πρωινή, ίσως και βάρβαρη αυτή η ώρα, πραγματικά 10 η ώρα το πρωί, Σάββατο, για να παίξει κάποιος μπάλα σε ένα γήπεδο που ξεκίνησε να γεμίζει σιγά σιγά. Ήταν πολύ δύσκολη ώρα και δύσκολη ώρα για τις ομάδες. Η Αθλητική Ένωση Λευκήμης ιτήθηκε από τη Ζάκυνθο 1-2. Υπήρχε όμως ένα γκολ με το οποίο προηγήθηκε και ακυρώθηκε ως offside και υπάρχουν διαμαρτυρίες από την Βασίλισσα του Νότου. Πάμε να δούμε εμείς τις φάσεις, τα γκολ αλλά και τις δηλώσεις των πρωταγωνιστών.
Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το γήπεδο της Λευκήμης. Είναι η 6η αγωνιστική για την ΓΑΜΑ εθνική κατηγορία και τον δεύτερο όμιλο για το παιχνίδι της Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης κόντρα στη Ζάκυνθο. Αντιμετωπίσουν την ομάδα κάτω από τα δοκάρια Οικονομάκης. Ακολουθούν Ντούκας, Μεντής, Σουρμπής, Γουσέτης, Τσιμέλη, Καρδάρης, Αγκαράη, Σάιμπερτ. Να δούμε λίγο εδώ τι γίνεται. Δεν γίνεται τελικά αυτό που προσπάθησαν οι παίκτες της Ζακίνθου. Του επιστρέφει την μπάλα εκείνος υπό το βλέμμα του Μουσακίτη. Μπάλα καταλήγει στους παίκτες της Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης και από εκεί έντονη επίθεση γρήγορη για την ομάδα της Ζακίνθου. Σφυρίζει ο κύριος Μπούμπας. Οπότε να δούμε το φάουλ που τελούν τώρα οι παίκτες της Ζακίνθου. Σηκώνουν την μπάλα, ελέγχεται, διώχνεται από τους παίκτες της Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης. Γρήγορη παλιά στον προωθημένο παίκτη της γηπεδούχου. Τρέχει ο Μουζακίτης, τρέχει με την μπάλα στα πόδια. Θέλησε να τον σταματήσει ο παίκτης της Ζακίνθου, ο οποίος έπεσε στο έδαφος. Κούλαλης, Νίκιτς, Μουζακίτης, θέλει να συγκρατήσει την μπάλα, γυρίζει στο Νίκιτς. Μουζακίτης, ξέφυγε λίγο η μπάλα από την προσοχή του Νίκης. Θέλουν να εκμεταλλευτούν αυτή την ευκαιρία οι παίκτες της Ζακίνθου. Ντούκας. Μπάλα μπροστά στον Γουσέτη. Σφύριγμα από τον κύριο Μπούμπα. Κάθης Καραμαλίκης για την ομάδα της Ζακίνθου επικράτησε της Λευκήμης με 1-2. Παρότι μπήκε νοθρά, στο πρώτο μέρος πέτυχε ένα γκολ που της έδωσε και αγωνιστικά αλλά και ψυχολογικά το έναυσμα έτσι, για να συνεχίσει. Πώς ήταν το παιχνίδι σήμερα? Η αλήθεια είναι ότι σίγουρα παίζαμε σε μια ομάδα, σε ένα πλαστικό γήπεδο που δεν είμαστε συνηθισμένοι καταρχήν. Άρα ήθελε μια προσαρμογή και στα πρώτα 15-20 λεπτά ο αντίπαλος είχε μπει πολύ καλύτερα από ότι εμείς. Μετά ισορροπήσαμε το παιχνίδι και θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές σταθήκαμε πάρα πολύ καλά, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο όπου καταφέραμε και πετύχαμε ένα γκολ. Από εκεί και πέρα στο πρώτο ημίχρονο δεν απειληθήκαμε ιδιαίτερα, είχε μια ανούσια θεωρώ κατοχή ο αντίπαλος και στο δεύτερο ημίχρονο είχαμε και το σημαντικό τραυματισμό του αριστερού μπακ, όπως καταλαβαίνετε εκεί αλλάξανε λίγο τα πλάνα. Ξέραμε στο δεύτερο ημίχρονο ότι ο αντίπαλος θα μας πιέσει πάρα πολύ και προσπαθήσαμε να αμυνθούμε στο μισό, να κλείσουμε τους διαδρόμους και να εκμεταλλευτούμε κάποια κόντρα όπου έχουμε γρήγορους παίχτες, όπως και έγινε που καταφέραμε και πετύχαμε το δεύτερο γκολ. Πες μου για τον παίχτη που τραυματίστηκε, τι έγινε, αν είναι σοβαρά, αν υπάρχουν κάποιες ενδείξεις για τον τραυματισμό του? Για την ώρα όχι, δεν γνωρίζουμε κάτι συγκεκριμένο. Το παιδί πάτησε και γύρισε το γόνατο, τώρα από εκεί και πέρα δεν γνωρίζω κάτι. Πες μου λίγο, αυτή η ώρα, 11 η ώρα το πρωί και εσάς φαντάζομαι αλλά και τις υπόλοιπες ομάδες τις δυσκολεύει, βγάζει λίγο το ρυθμό, πλαστικό γήπεδο σήμερα, όλες αυτές τις συνθήκες πόσο δυσκολεύουν τις ομάδες? Ευχαριστώ που μου κάνετε αυτή την ερώτηση, γιατί σήμερα στο γήπεδο της Λευκήμης εμείς προσπαθήσαμε να παίξουμε. Από εκεί και πέρα, όπως λέτε, οι συνθήκες είναι πάρα πολύ δύσκολες για τα παιδιά, πρέπει να καταλάβετε ότι δεν είναι επαγγελματίες και 11 η ώρα θεωρώ ότι είναι ακατάλληλη ώρα και ειδικά σε ένα πλαστικό γήπεδο και πόσο μάλλον για μια ομάδα που ταξιδεύει. Επειδή υπήρχαν διαμαρτυρίες από τον αντίπαλο σχετικά με την καθυστέρηση, θέλω να πω ότι αυτά τα παιδιά είναι καταπονημένα και γι' αυτό το λόγο και τραυματισμούς υπήρχαν 2 αναγκαστικές αλλαγές που κάναμε. Έτσι. Και κάποια παιδιά σίγουρα έχουν φάει μεγάλο φόρτο από παιχνίδι σε παιχνίδι και πόσο μάλλον τον προηγούμενο μήνα που παίζαμε Κυριακή Τετάρτη. Άρα καταλαβαίνω τον αντίπαλο και την απογοήτευσή του για την καθυστέρηση γενικά, αλλά δεν το λέω σαν δικαιολογία, το λέω σαν γεγονός. Δεν υπάρχει εντολή από εμένα, πέστε κάτω για να πάρουμε ένα παιχνίδι, προς Θεού. Πέρα από αυτό και το πλαστικό γήπεδο που θα δυσκολέψει βέβαια και τις κερκυραϊκές ομάδες όταν θα έρθουν να παίξουν στη δική σας έδρα, το γεγονός ότι δεν υπάρχει πλαστικό είναι ένα δισαβαντάζ για σας? Ναι, σίγουρα. Ο πλαστικός τάπητας έχει τελείως διαφορετικά χτυπήματα και σκασίματα της μπάλας από ότι το φυσικό χόρτο. Όπως καταλαβαίνετε, αυτή τη στιγμή η Λευκήμη παίζει σε ένα πλαστικό, έχει αβαντάζ. Θα έρθει σε ένα χόρτο, θα είναι υπέρ του αντιπάλου. Άρα, όπως το καταλαβαίνετε, πάντως είναι ένα καλό πλαστικό. Η αλήθεια είναι αυτή, μου είπαν και τα παιδιά, είναι μαλακό. Αλλά από εκεί και πέρα θεωρώ ότι το 11 είναι ακατάλληλη ώρα. Την ομάδα της Λευκήμης πώς την είδες, που ήταν έτσι και στο πρώτο ημίχρονο μαχητική, προσπάθησε να δημιουργήσει κάποιες φάσεις, έδειξε παρότι ήταν νοθρή σε αρκετά σημεία, πώς είδες τον αντίπαλο? Ειδικά θεωρώ
στο δεύτερο ημίχρονο και στα τελευταία 15 λεπτά υπήρχε τρομερή πίεση από τον αντίπαλο. Πετύχανε και ένα γκολ και ίσως, αν ήταν και τυχεροί, θα μπορούσαν να πετύχουν και ένα δεύτερο. Το 0-2 να γίνει 2-2. Θεωρώ ότι είναι μια καλή ομάδα, το ξέραμε εξ αρχής έτσι, ότι πρόκειται για μια καλή ομάδα, πρόκειται για μια ομάδα γάμα εθνικής. Μεντής. Θέλει να βρει την καλύτερη επιλογή, δίνει κοντά στο συμπαίκτη, βρίσκει την ευκαιρία όμως ο Μουζακίτης να κλέψει την μπάλα από τον Ντούκα. Μουζακίτης γυρίζει την μπάλα και απομακρύνουν οι παίκτες Ζακίνθου. Ανεβαίνει η προσπάθεια των παικτών της Ζακίνθου, κερδίζουν όμως οι παίκτες Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης. Γρηγοριάδης. Νίκιτς κάνει την παλιά για τον Μουζακίτη, θέλει να διστρώσει εκείνος, μπαίνει το γκολ. Από τη Λευκήμη έχουμε offside. Έχει υποδείξει ο βοηθός offside. Έχει υποδείξει ο βοηθός offside τον παίκτη της Λευκήμης. Μπάλα στο κέντρο του γηπέδου, καταλήγει στον Γρηγοριάδη και κερδίζεται από τη Ζάκυνθο. Τον σταματάει ο Κωστακιώτης. Μουζακίτης ανεβαίνει. Έχει κοντά συμπαραστάτη τον Κωστακιώτη. Του προωθεί την μπάλα ο Μουζακίτης. Κωστακιώτης γυρίζει. Μουζακίτης, μία ευκαιρία, η μπάλα πολύ ψηλά από τον Μουζακίτη. Ο Κούλαλη στρώνει την μπάλα. Κερδίζουν οι παίκτες όμως της Ζακίνθου. Σφύριγμα από τον κύριο Μπούμπα στον Γουσέτη. Τώρα θέλει να γίνει απειλητικός ο παίκτης της Λευκήμης, ο οποίος θα δεχτεί το φάουλ, αλλά ο κύριος Μπούμπας που είναι κοντά. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται όσον αφορά τη Λευκήμη, να δούμε τι γίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Η μπάλα γυρίζει πίσω στον Νίκητς, εκείνος δίνει στον Κωστακιώτη, έχει απέναντί του τον Γουσέτη. Κούλαλης και Κωστακιώτης αλλάζουν την μπάλα, σταματάει την προσπάθεια ο Μεντής. Ο Κούλαλης θέλει να κάνει την προσπάθεια, κουμπάει η μπάλα σε πόδι αντιπάλου και διώχνεται από το σημείο. Ο Κωστακιώτης γυρίζει στον Νίκητς, ο οποίος ελέγχει υπό την απειλή του Τσιμέλη και τροφοδοτεί τον Ματσοβίλα. Θα την σταματήσει ο παίκτης Ζακίνθου και η μπάλα θα πάει μπροστά. Θα γίνει μια προσπάθεια η οποία θα καταλήξει στην αγκαλιά του Παγκράτη από την Ζάκυνθο. Στο 23 μόλις ολοκληρώθηκε το 23, μπήκαμε στο 24ο λεπτό. Ίσως είναι και λίγο εκτός κλίματος οι ομάδες, με την έννοια ότι το παιχνίδι είναι πάρα πολύ νωρίς και μία ώρα που δεν είναι συνήθως για να μετρήσεις, αλλά οι αντίπαλοι της Ζακίνθου έχουν αυτή τη δυσκολία, αλλά και η Ζάκυνθος βέβαια να αγωνίζεται τέτοιες ώρες. Η παλιά που θα γίνει από τον Κωστακιώτη για τον Νίτα δεν ανησυχεί τον Οικονομάκη που βγαίνει και συγκρατεί. Αλέξη Νικολακόπουλος για την ομάδα της Ζακίνθου που κέρδισε τη Λευκήμη 1-2 για την έκτη αγωνιστική εδώ στη γήπεδο της Λευκήμης. Πώς ήταν το παιχνίδι, μπήκατε λίγο νοθρά, πετύχατε βεβαίως το πρώτο γκολ στο πρώτο μέρος. Αυτό πόσο σημαντικό ήταν για σας? Η αλήθεια είναι ότι μπήκαμε λίγο νοθρά, διότι προσπαθούσαμε να συνηθίσουμε στα πρώτα λεπτά και το γήπεδο. Είναι ένα πλαστικό σκουλετάπητας. Εμείς παίζουμε σε φυσικό χόρτο. Διαχειριστήκαμε στα πρώτα λεπτά το παιχνίδι, βρήκαμε τα πατήματά μας. Ευτυχήσαμε να προηγηθούμε στο σκορ, κάτι που μας απελευθέρωσε και μας έδωσε παραπάνω ενέργεια για το παιχνίδι μας. Διασφαλίσαμε στο δεύτερο ημίχρονο το σκορ. Πετύχαμε και ένα δεύτερο γκολ. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική νίκη όσον αφορά τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Πόσο δύσκολο είναι και για σας αλλά και για τους αντιπάλους να παίζετε τόσο νωρίς, 11 η ώρα το πρωί, να κάνετε ένα τόσο μεγάλο ταξίδι και εσείς αλλά και οι αντίπαλοι που θα έρθουν στη Ζάκυνθο? Η αλήθεια είναι ότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ώρα στις 11 το πρωί. Ακόμα οι συνθήκες με τη ζέστη είναι δύσκολες. Το πρωινό ξύπνημα τόσο νωρίς και το παιχνίδι τόσο νωρίς είναι κάτι πρωτοφανές. Οφείλουμε να το διαχειριστούμε. Αυτές είναι οι συνθήκες. Οφείλουμε να το απεξέλθουμε σε αυτές. Δουλεύουμε πάνω σε αυτό και είμαστε χαρούμενοι που για ένα ακόμα παιχνίδι που παίζουμε τόσο πρωί και εκτός έδρας καταφέρνουμε να μείνουμε αίτητοι και να κερδίσουμε το παιχνίδι. Θα γίνει μια σέντρα.
Εκεί που τρέχει ο Γουσέτης, αλλά τρέχει και ο Παγκράτης. Νίκιτς, Κωστακιώτη, σηκώνει το κεφάλι, τσεκάρει, βλέπει και τον Κούλαλη. Βγαίνει όμως ο Οικονομάκης, καθώς κοντά του είναι και ο Μούσα. Πάλι θα μπει στον αγωνιστικό χώρο από τους παίκτες της Ζακίνθου. Θα ελέγξει ο Κωστακιώτης πριν δεχτεί την πίεση του Γουσέτη. Και ο Καρδάρης θα αφήσει για τον Μεντή προκειμένου να κάνει την επαναφορά. Μεντής θέλει να δώσει τον Γουσέτη, ελέγχει εκεί ο Νίκιτς. Τσοπανάς. Ανεβαίνει με την μπάλα ο Νίτας. Νίτας πρόχνεται εκεί από τον Μούστα. Μπάλα φτάνει στον Γουσέτη. Γουσέτης τροφοδοτεί τον Καρδάρη. Γουσέτης ανεβαίνει λίγο προκειμένου να βρει τον Γουσέτη, τον σταματάει ο Λάζαρος Κωστακιώτης, ο οποίος ανεβαίνει. Κωστακιώτης ανεβαίνει, έχει 3 παίκτες κοντά του. Λάζαρος Κωστακιώτης θα κάνει το σουτ στην αγκαλιά του Οικονομάκη, ο οποίος θα πέσει για να προλάβει την απειλή. Κούλαλης θέλει να πιέσει τον Αγκαράη, ο οποίος γυρίζει στον Οικονομάκη. Οικονομάκης κάνει το βολέ. Πρώτη στην μπάλα η παίκτης Ζακίνθου. Μούστα θα κάνει τη σέντρα. Μπάλα ελέγχεται από τους παίκτες της Λευκήμης μέχρι να την ακουμπήσει ο Παγκράτης, συγγνώμη. Εκεί που ελέγχει ο Κούλαλης για τον Κωστακιώτη. Γουσέτης θέλει να κερδίσει. Κερδίζει την μπάλα ο Γουσέτης. Γουσέτης τροφοδοτεί τον Τσιμέλη. Τσιμέλη γυρίζει. Αποκρούει και ο Κακολήρης από κοντά. Θα κάνει το 0-1. Ο Κακολήρης από κοντά. Πρώτο σούτ από τον Τσιμέλη. Απόκρουση από τον Παγκράτη. Δεύτερο σούτ από κοντά. Πολύ κοντά του Κακολήρη, της αναγκαστικής αλλαγής που σας έλεγα νωρίτερα, του Καραμαλίκη. Κούλαλης. Νίκιτς. Ελέγχεται από τους παίκτες Λευκήμης τώρα. Γίνεται μια σέντρα, βγαίνει ο Οικονομάκης και συγκρατεί την μπάλα. Πολύ νωρίς. Αστεράτος θέλει να συγκρατήσει, κερδίζουν οι παίκτες Ζακίνθου. Κερδίζει την μπάλα από τον Νίκιτς. Νίκιτς κάνει την παλιά, αλλά είναι αρκετά δυνατή. Παναγιώτης Κορομπόκης για την ομάδα της Αθλητικής Ένωσης Λευκήμης υπερήχε στο πρώτο ημίχρονο κόντρα στη Ζάκυνθο. Κυνήγησε τις ευκαιρίες, δέχτηκε όμως το γκολ, πήγε στα αποδυτήρια όντας πίσω στο σκορ. Ιτήθηκε τελικά με 1-2, παρόλο στα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης. Πάλι είχε έτσι πολλές διεκδικήσεις φάσεων στην αναμέτρηση. Τι έγινε σήμερα? Δεν θέλω να πω πάρα πολλά, γιατί η ομάδα μας παίζει περήφανα, όμορφα και το σκορ δεν το σχολιάζω, γιατί έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Μπορεί να χάσεις χωρίς ευκαιρία να δεχτείς 2 γκολ, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο και πρέπει να δούμε και εμείς τι άλλο μπορούσαμε να είχαμε κάνει. Απλά ένα πράγμα θέλω να σχολιάσω, γιατί αυτό είναι που δεν ωφελεί το ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι δεν ωφελεί όχι απλά το ποδόσφαιρο, αλλά ως ένα σημείο προσβάλλει και τις δύο ομάδες και το διαιτητικό τρίο. Οι εσκεμμένες καθυστερήσεις Ζακίνθου σχεδόν από το πρώτο λεπτό, δηλαδή δεν μπορούσαμε να βρούμε ρυθμό με τίποτα. Ανά 2 λεπτά ήταν παίκτης κάτω, νομίζω ότι αυτό δεν είναι όμορφο. Κατά τα άλλα, συγχαρητήρια στη Ζάκυνθο, είναι ένα οργανωμένο σωματείο, σαφώς πολύ καλύτερη από πέρσι και στην οργάνωσή της και αγωνιστική και φαντάζομαι εξωαγωνιστική. Και δεν έχω να πω κάτι άλλο. Δεν είναι δικαιολογία, αλλά αυτό οι 11 η ώρα το πρωί που ήταν η αναμέτρηση σήμερα, που σκοπού είναι για όλους. Δεν είναι καλό να παίζουν με παιχνίδια 11 η ώρα, αλλά τους καταλαβαίνω τους ανθρώπους. Νομίζω ότι έτσι είναι οι συνθήκες του αγώνα. Αυτό απαιτεί το πρωτάθλημα, αυτό κάνουμε. Συνέχεια. Συνέχεια όπως συνεχίζουμε. Έχουμε να διορθώσουμε κάποια πράγματα που ήταν για την επόμενη εβδομάδα
όπως είναι κάποια αμυντικά κομμάτια που τα ψιλοπληρώνουμε, αλλά δεν είναι. Η ομάδα είναι καλή, παίζει όμορφα, πραγματικά παράγει φάσεις. Θα επανέλθει λίγο και ο Τσιρλίδης σιγά σιγά και ο Γαστεράτος είναι πίσω πολύ και θα είμαστε μια χαρά. Ματσοβίλα, Γρηγοριάδης. Θα κάνει τη σέντρα ο Γρηγοριάδης με στόχο τον Κούλαλη. Κούλαλης. Απομακρύνουν οι παίκτες Ζακίνθου. Σηκώνεται η μπάλα, κεφαλιά από παίκτη της Ζακίνθου που έδιωξε την απειλή της κερκυραϊκής ομάδας. Μουζακίδης για το κόρνερ της Λευκήμης. Μουζακίδης σηκώνει την μπάλα, θέλει να την πιάσει ο Γαστεράτος, μπερδεύονται εκεί οι παίκτες, θα γίνει ένα σούτ από τον παίκτη της Λευκήμης, θα απομακρύνουν οι παίκτες της Ζακίνθου και είναι στο έδαφος παίκτης της αντίπαλης ομάδας. Στο 59, λίγο πριν συμπληρώσουμε μία ώρα, Καρδάρης σηκώνει την μπάλα, την τσιμπάει κάπως εκεί ο συμπαίκτης του, αλλά όχι τόσο δυνατά και σε θέση που θα έπρεπε για να σκοράρει. Να δούμε το κόρνερ που θα εκτελέσει ο Καρδάρης ξανά για τους φιλοξενούμενους. Καρδάρης σηκώνει την μπάλα, κάνει την κεφαλιά, τη τσιμπάει ο Τσιμέλη, αλλά όχι τόσο ώστε να γίνει απειλητική. Κάνει τη σέντρα. Γαστεράτος. Κοντράρει μπάλα στο σώμα του αντιπάλου στην προσπάθεια του Γαστεράτου στο 22ο λεπτό. Και ο Μουζακίδης έτοιμος για την εκτέλεση του κόρνερ της Λευκήμης. Γίνεται το κόρνερ. Μια σύγχυση, διώχνεται η μπάλα. Δεν απομακρύνεται όμως πολύ. Γρηγοριάδης προσπαθεί, η μπάλα γυρίζει πίσω στον Ματσοβίλα, ο οποίος γυρίζει στο Παγκράτη υπό την πίεση του Κακολήρη. Εκείνος θα κάνει το βολέ του, θα απομακρύνει. Δεν τροφοδοτεί στον Βασάκη. Η μπάλα από τον Μπαλό στον Ματσοβίλα, του επιστρέφει την μπάλα με το νούμερο 8. Ο Οσμόγλου πρόκειται να επιστρέψει στον αγωνιστικό χώρο και ο Οικονομάκης μπλοκάρει την μπάλα στην προσπάθεια των παικτών της Λευκήμης στο 24 του δεύτερου μέρους. Λάζαρος Κωστακιώτης για την ομάδα της Λευκήμης έτρεξε πολύ σήμερα, δημιούργησε φάσεις, έκανε σέντρες, έκανε σουτ. Παρ' όλα αυτά η Αθλητική Ένωση Λευκήμης ιτήθηκε από τη Ζάκυνθο 1-2. Στα τελευταία λεπτά του αγώνα έγινε αρκετά δυναμική και απειλητική. Στην έναρξη της αναμέτρησης φάνηκε να υπερέχει. Τι έγινε λοιπόν και ήρθε σήμερα αυτή η ήττα? Ότι ήμασταν καλύτερα από τον αντίπαλο. Θεωρώ σήμερα το αποτέλεσμα ότι ήταν άδικο για μας. Δεν στεκόμαστε εκεί, κρατάμε την εμφάνιση. Δυστυχώς τα μάτς είναι για το αποτέλεσμα, αλλά δεν τα καταφέραμε σήμερα. Την αγωνιστική συνεχίζουμε, κοιτάμε το κάθε μάτς ξεχωριστά και πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Πώς σας δυσκόλεψε η ώρα της αναμέτρησης 11 το πρωί? Δεν μπορώ να πω ότι μας επηρέασε η ώρα. Σίγουρα στην αρχή λίγο μας φάνηκε παράξενο, αλλά εντάξει, έτσι είναι. Ο κόσμος, παρότι δύσκολη ώρα ήρθε στο γήπεδο, κάποιες φορές ήταν πιο απαιτητικός, κάποιες φορές πάντα χειροκροτούσε βεβαίως την ομάδα, άρα σας στηρίζει και είναι σημαντικό. Ναι, σίγουρα θέλω να ευχαριστήσουμε τον κόσμο που έρχεται στο γήπεδο, παρόλο που ήταν Σάββατο και 11 το πρωί, ήρθε αρκετός κόσμος. Θέλω να τους ευχαριστήσουμε. Η οποία είναι για τη Λευκήμη, γρήγορη εκτέλεση με Ματσοβίλα και Νίκιτς. Νίκιτς για τον Ματσοβίλα, 20 λεπτά για να ολοκληρωθεί η αναμέτρηση. Η Ματσοβίλα κάνει τη σέντρα. Η μπάλα τη τσιμπάει, ο Γαστεράτος γυρίζει, κάνει το σου, την ακουμπάει με τα κροδάχτυλα. Έχω την εντύπωση ο Οικονομάκης, ο οποίος την απομακρύνει. Ο Ζακίτης κάνει την εκτέλεση, διώχνουν παίκτες Ζακίνθου με κεφαλιά. Τρέχουν να προλάβουν την μπάλα οι παίκτες της Λευκήμης. Μουζακίτης ξαναβάζει την μπάλα στην περιοχή, αλλά ο Οικονομάκης βγαίνει και την συγκρατεί στο 26ο λεπτό του δεύτερου. Κωστακιώτης θέλει να γίνει απειλητικός. Είναι πολλοί παίκτες Ζακίνθου εκεί.
Γουσέτης. Γουσέτης θέλει να ανέβει με την μπάλα από το βλέμμα του Νίκιτς. Θέλει να τον σταματήσει ο παίκτης της Λευκήμης. Τσιμέλη και Παγκράτης. Τσιμέλη διπλασιάζει τα ομαδικά τέρματα. Κάνει το 0-2. Συνέχεια με τον Κωστακιώτη. Εκεί που βρίσκεται ο Γαστεράτος και θέλει να συγκρατήσει την μπάλα. Πιέζεται από δύο παίκτες. Κούλαλης. Θα κάνει ένα σουτ. Θα απομακρύνει ο παίκτης της Ζακίνθου. Διεκδικεί την μπάλα ο Ασμόγλου. Κερδίζει ο Ματσοβίλα. Γρηγοριάδης. Θέλει να βάλει την μπάλα πιο μπροστά. Γαστεράτος παρακολουθεί την πορεία της μπάλας. Όσο του ασφαλίσουν οι παίκτες ότι θα φτάσει στον Οικονομάκη. Ματσοβίλα για να απομακρύνει την μπάλα. Κούλαλης και Γαστεράτος που έρχεται με φόρα. Στακιώτης. Θέλω ο Κούλαλης εκεί να κάνει μια προσπάθεια απέναντι στον Οικονομάκη με δύο παίκτες πάνω του. Έχει την μπάλα στα πόδια παίκτης Λευκήμης, αλλά δυσκολεύτηκε να πάρει μια απόφαση. Μαστοράκης, Γρηγοριάδης, σηκώνει την μπάλα ο Γρηγοριάδης. Ο Γαστεράδος θέλει να κερδίσει, να βρει το καλύτερο τρόπο, θα κάνει το σουτ στην αγκαλιά του Οικονομάκη στο 38. Η προσπάθεια του Γαστεράτου. Διαμαρτυρίες για φάουλ που δεν δόθηκε από τον κύριο Μπούμπα. Και εμείς έχουμε 5 λεπτά στην κανονική διάρκεια βέβαια. Θα υπάρξουν καθυστερήσεις στην αναμέτρηση. Να δούμε λοιπόν τη συνέχεια και το κόρνερ για τη Λευκήμη. Γίνει το κόρνερ από τη Λευκήμη, θα σηκωθεί η μπάλα. Και έχουμε το γκολ από τον Κούλαλη. Το γκολ για την Αθλητική Ένωση Λευκήμης που ήθελε τόσο πολύ από τον Κούλαλη. Τα πόδια του Βασάκη, ο οποίος ανεβαίνει. Τροφοδοτεί τον Μαστοράκη. Μαστοράκης θέλει να αποφύγει τον αντίπαλο. Σηκώνει την μπάλα, διώχνει ο παίχτης της Ζακίνθου. Θα γίνει ένα σουτ από τον Τσιρλίδη. Θα κοντράρει στα σώματα των παικτών της αντίπαλης ομάδας. Μαστοράκης. Μαστοράκης. Βασάκης. Κάνει ένα σουτ. Έτοιμος. Ο Οικονομάκης συγκρατεί στο 44. Να κάνει το βολέ με δεμένα κορδόνια. Ματσοβίλα, τσεκάρει την μπάλα. Κούλαλης, Βασάκης, Κούλαλης. Η μπάλα στα πόδια των παικτών της Ζακίνθου. Θέλει να γυρίσει ο Κακολύρης. Αλλά το σουτ δεν βρίσκει στόχο. 46 λεπτά στο δεύτερο μέρος της αναμέτρησης. Στο 91. Ματσοβίλα, σέντρα. Κωστακιώτης, Γαστεράτος. Θέλει να βρει την κατάλληλη θέση. Ο Γαστεράτος. Η μπάλα θα φτάσει στον Τσιρλίδη. Αλλά έχουμε σφύριγμα. Και ανεβαίνει με την μπάλα. Ανεβαίνει ο Ασμόγλου υπό την πίεση του Ματσοβίλα. Ασμόγλου κοντράρει μπάλα στο σώμα του παίκτη της Λευκήμης και συγκρατεί ο Παγκράτης στο 48 του δεύτερου μέρους. Ανοίγουμε το 50 λεπτό του δεύτερου μέρους. Έχουμε ήδη 5 λεπτά καθυστέρηση στην αναμέτρηση.
Να δούμε λοιπόν την επαναφορά για τη Λευκήμη. Η μπάλα σηκώνεται όμως και ο Οικονομάκης, την μπλοκάρει. Σφυρίζει για τελευταία φορά. Αθλητική Ένωση Λευκήμης Ζάκυνθος 1-2. Να είσαστε όλοι καλά. Αυτά λοιπόν έγιναν στην αναμέτρηση για την 6η αγωνιστική Αθλητική Ένωση Λευκήμης Ζάκυνθος. Πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα. Επιστρέφουμε με 2 αναμετρήσεις όσον αφορά το μπάσκετ. Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. Paul & Peter. Ανδρικά και γυναικεία. Ρούχα, παπούτσια και αξεσουάρ. Επώνυμα fashion brands σε ασυναγώνιστες τιμές. Με 2 καταστήματα. Μαντζάρου 26 και πλατεία Αννοτσιάτα. Paul & Peter. Εσύ ακόμα ψάχνεις για ηλεκτρικές συσκευές? Εγώ εμπιστεύομαι πλέον μόνο την ηλεκτρονετ. Μία σχέση εμπιστοσύνης που χτίσαμε μαζί. Με ξεκάθαρες προτάσεις και φιλική εξυπηρέτηση. Έλα σε έναν κόσμο με απεριόριστες επιλογές και βρες όλες τις επώνυμες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές στις χαμηλότερες τιμές. Επισκεφτείτε το νέο τμήμα πληροφορικής και κινητής τηλεφωνίας. Νέο κατάστημα ηλεκτρονετ Μεσημέρης. Το μεγαλύτερο κατάστημα ηλεκτρικών ειδών στην Κέρκυρα. Εθνική Παλαιοκαστρίτσας 201, Σολάρι, δίπλα στα Ίντερ. Ηλεκτρονετ. Σχέση εμπιστοσύνης. Κέρκυρα Lines. Σας ταξιδεύουμε σε αξέχαστες καλοκαιρινές εμπειρίες. Γνωρίστε την υπέροχη Κέρκυρα και τους μαγευτικούς Παξούς με το υπτάμενο δελφίνι Παξός Island. Με την εγγύηση της Κέρκυρα Lines. Πολυκατάστημα Κέρκυρα Stores στην Κορέξπο. Μια αγαπημένη κερκυραϊκή επιχείρηση με δωρεάν και γρήγορη εξυπηρέτηση σε όλο το νησί και με ένα εύχριστο e-shop που πολύ εύκολα κάνετε τις παραγγελίες σας. Σύντομα μεταφερόμαστε σε έναν πανέμορφο, ιδιόκτητο, τεράστιο και πιο σύγχρονο χώρο στον περιφερειακό Λευκήμης. Μας βρίσκεται στα γνωστά τηλέφωνα που ήδη γνωρίζετε και όπως πάντα άμεση, δωρεάν παράδοση στο χώρο σας. Σας περιμένουμε με πολλές ευχάριστες εκπλήξεις. Μεγαλύτερη τσάντα για ψώνια δεν υπήρχε. Έχω ένα φίλο κριτικό που πάντα καταφέρνει να τη γεμίζει. Αν θέλεις να έχεις πάντα την τσάντα σου γεμάτη, με οικονομία, ποιότητα και κέρδος, έχεις και εσύ έναν φίλο κριτικό και είναι κάθε μέρα δίπλα σου. Κριτικός, κάθε μέρα δίπλα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Το καινούριο, Και όχι μόνο. Το καινούριο μας κατάστημα στην Πίνια, που εκτός από τα εκλεκτά κρέατα, διαθέτει μεγάλη ποικιλία προϊόντων τελικατέσεν. Το γνωστό μας ήδη κατάστημα στην πλατεία Σαρόφου, με πλήρη γκάμα προϊόντων. Και το αρχικό μας πλέον κατάστημα στα 3 γεφύρια. Και αν δεν υπάρχει χρόνος, με λίγα μόνο κλικ, η παραγγελία σας μπορεί να γίνει ηλεκτρονικά και να σας περιμένει ετοιμοπαράδοτη στο κατάστημα της επιλογής σας. Ή και να παραδοθεί στο σπίτι σας. Ρε μάτια, πού πας? Λαβράνος. Είναι θέμα εμπιστοσύνης. Ράδιο Κέρκυρα και Sky μαζί για πληρέστερη ενημέρωση. Στυλ.
έτοιμοι για κάθε πρόκληση. Βενζινοκίνητα λισοπρίωνα Στυλ από 179 ευρώ. Εύχριστα, ανθεκτικά, πρωτοποριακά και πάνω απ' όλα κατασκευασμένα με την εγγύηση της ποιότητας Στυλ. Στυλ, έτοιμη για κάθε πρόκληση. Πιστοποιημένοι αντιπρόσωποι Στυλ. Κωτεινάς Νικόλαος. Περιφερειακή οδός Λευκήμης, Λευκήμη. Μαρτίνης Σταμάτης. Εθνικής Παλαιοκαστρίτσας, Σολάρη, Κέρκυρα. Μηχανεμπορική Κώστας Τσιριγκάκης. Εθνικής Αντιστάσεως 40, Εμπορικό, Κέρκυρα. Ουρανός και γη. Μορφές και χρώματα. Παράδοση και μνήμες του τόπου μας. Με σεβασμό στην αρχιτεκτονική και τον άνθρωπο. 20 χρόνια όνειρο. 20 χρόνια δημιουργία. Ξύλων ΑΕ. Μέρος της εκπομπής Αθλολογίες και θα το αφιερώσουμε στο μπάσκετ. Πάμε να δούμε την πρεμιέρα της ΑΕΣ ΚΑΒΔΕ. Πάμε να δούμε την πρώτη αγωνιστική και την αναμέτρηση του ΦΕΚΑ κόντρα στους Μολοσσούς. Η κερκυραϊκή ομάδα φάνηκε ανέτοιμη, καθώς έχει πολύ λίγες προπονήσεις, όπως και οι περισσότερες κερκυραϊκές ομάδες, καθώς ηθήθηκαν όλες στην πρεμιέρα. Αντιμετώπισε λοιπόν τους Μολοσσούς, μια ομάδα που έχει κρατήσει ένα βασικό κορμό και έχει κάνει κάποιες μικρές προσθήκες. Πάμε να δούμε εμείς κάποιες φάσεις από την αναμέτρηση, αλλά και τις δηλώσεις των πρωταγωνιστών. Με το αριστερό ξεκίνησε τις αγωνιστικές του υποχρεώσεις ο ΦΕΑΚΑς, υποδεχόμενος τους Μολοσσούς στην πρεμιέρα της ΑΕΣ ΚΑΒΔΕ. Η ανανεωμένη κερκυραϊκή ομάδα ιτήθηκε με 60-91, δείχνοντας ότι δεν είναι ακόμη έτοιμη, κάτι που μοιάζει λογικό, τουλάχιστον για τις ομάδες του νησιού, δεδομένου του χρόνου που έχουν για προπόνηση, αλλά και της τουριστικής σεζόν που κράτησε παίκτες μακριά από προπονήσεις. Στο πρώτο δεκάλεπτο, ΦΕΑΚΑς και Μολοσσοί ήταν κοντά στο σκορ, με την πρώτη περίοδο να ολοκληρώνεται 21-25. Στο δεύτερο δεκάλεπτο, οι φιλοξενούμενοι πήραν μεγαλύτερη διαφορά και οι δύο ομάδες οδηγήθηκαν στα αποδυτήρια, με τον πίνακα να γράφει 34-46. Στο δεύτερο ημίχρονο, η διαφορά στο σκορ αυξήθηκε, με το τρίτο δεκάλεπτο να ολοκληρώνεται 46-67 και τελικά το 60-91 έδωσε το ροζ φύλλο αγώνα στην ομάδα του Βασίλη Χατζή. Η κερκυραϊκή ομάδα χρησιμοποίησε αρκετούς πιτσιρικάδες, έχοντας σαν στόχο να ανέβουν παιδιά στην πρώτη ομάδα και να έχουν χρόνο συμμετοχής και να αποκτήσουν εμπειρία. Βασίλης Χατζής για την ομάδα των Μολοσσών παρέμεινε και εκείνος, όπως παρέμεινε και ένας βασικός κορμός στην ομάδα. Και ίσως αυτό λειτουργήσε πολύ θετικά στην πρεμιέρα της ΑΕΣ ΚΑΒΔΕ κόντρα στον ΦΕΑΚΑ, όπου η ομάδα των Ιωαννίνων πήρε τη νίκη. Τι έγινε λοιπόν σήμερα στο παιχνίδι? Νομίζω δεν χρήζει σχολιασμού το μάτς, γιατί είναι πρώτη αγωνιστική. Ποτέ δεν χρήζουν σχολιασμού τέτοια μάτς. Είναι όλες οι ομάδες ανέτοιμες. Είναι πάρα πολύ αρχή για όλους. Δηλαδή και τα παιδιά που μίλησα λίγο με τον προπονητή, με τον Καραγιάννη, μου είπε ότι δεν έχουν μαζευτεί και εμείς προσπαθούμε να μαζευτούμε. Είναι δύσκολο. Ήταν ένα μάτς που μας πήγε καλά από την αρχή. Μπορέσαμε να μας βοηθήσουν οι ψηλοί που επιτέλους φέραμε ψηλούς σε αυτήν την ομάδα. Είναι πονεμένη θέση, νομίζω. Είναι πονεμένη θέση επί 4 χρόνια και γενικά νομίζω ότι όλες οι ομάδες σε αυτό το επίπεδο ψάχνουν πάντα ένα καλό playmaker και ένα καλό ψηλό. Το βρήκαμε. Νομίζω ότι είμαι ευχαριστημένος από την ποιότητά τους.
και ότι θα μπορέσουν να βοηθήσουν πάρα πολύ μέσα στη σεζόν. Σε μια λοιπόν ερασιτεχνική κατηγορία με παιδιά που έχουν υποχρεώσεις, δουλειές, οικογένειες και όλα αυτά, τι δίνει κίνητρο σε μια ομάδα να παίζει αξιοπρεπώς? Ο αθλητισμός σε αυτό το επίπεδο είναι πιο πολύ χόμπι παρά υποχρέωση και για μας τους ίδιους, και εγώ έχω την οικογένειά μου, όλοι έχουμε τις δουλειές μας, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Νομίζω η αγάπη που έχουμε για το άθλημα, ο καθένας από το δικό του ρόλο και το δικό του πόστο, μας δίνει τη δύναμη και την θέληση να μαζευόμαστε και να προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι καλό. Στόχος φέτος? Είχε χαμόγελο. Ναι, δύσκολη ερώτηση. Στόχος φέτος, όπως κάθε χρόνο, πρώτα σώζεις την κατηγορία και μετά κοιτάς όπου μπορείς να κοιτάξεις. Για τους μολοσσούς του Βασίλη Χατζή, ο Ζήσης σημείωσε 18 πόντους με 3 τρίποντα, ο Μελισσόβας 15, ο Βρασταμινός 14 με 2 τρίποντα, 13 πέτυχε ο Μάκης με 1 τρίποντο, 9 με εύστοχο καλάθι από τα 6,75 πέτυχε ο Χατζιαγοράκης και 8 ο Μπάρπας. Ο Παλιόγλου σημείωσε 7 πόντους με 1 τρίποντο, ο Μπαζάκας 5 με 1 εύστοχο καλάθι από την Καμπύλη και 1 καλάθι πέτυχε ο Αντωνίου. Για τον Θέακα, τον Καραγιάννη Δεσίλα, ο Αγιού σημείωσε 21 πόντους με 3 τρίποντα, από 13 πέτυχαν Παπαγκίκας και Ούστογλου με 1 τρίποντο, 6 ο Μαγκανάς, 1 τρίποντο ο Γιαννούλης, 1 καλάθι ο Χατζιωάννου και από μία βολή πέτυχαν Κακαρούγκας και Κλίτσας. Αγωνίστηκαν και οι Περδικομάτης, Μοσχάτ και Θεόδωτος. Δημήτρη Ζήσης για την ομάδα των Μολοσσών, πρεμιέρα για την ΑΕΣΚΑΒΔΕ, νίκη κόντρα στον Θέακα. Και ίσως έπαιξε ρόλο το γεγονός ότι οι Μολοσσοί έχουν κρατήσει ένα βασικό κορμό, ένα βασικό ρόστερ, έχουν γίνει προσθήκες βεβαίως, αλλά σήμερα έδειξαν μια υπεροχή στο πρώτο παιχνίδι. Πώς ήταν λοιπόν η αναμετρήση αυτή? Σίγουρα έχεις δίκιο που κρατήσαμε το βασικό κορμό και σίγουρα παίζει ρόλο στα πρώτα μάτς. Εμείς κρατήσαμε τους περισσότερους παίχτες και πήραμε μόνο 3 μεταγραφές. Εκεί πονάγαμε πέρυσι, δηλαδή στο Σέντερ και στο Τεσάρε. Οπότε έπαιξε ρόλο σίγουρα σημαντικό. Ο Φέακας απ' την άλλη είναι καινούργια ομάδα. Ήρθε ο Μακανάς που ξέρω, ο Παπαγίκας, είναι κάποια παιδιά τα οποία ήταν σε άλλες ομάδες και ήρθαν να βοηθήσουν. Προφανώς δεν έχουν τη ίδια χημεία και αυτό και το αποτέλεσμα. Τι κίνητρο υπάρχει σε μια κατηγορία σαν την ΑΕΣΚΑΒΔΕ, που την ξέρετε, που είναι ομάδες, πολλές κερκυραϊκές ομάδες και από τα Γιάννενα βεβαίως, τι κίνητρο υπάρχει? Η ΑΕΣΚΑΒΔΕ φέτος γενικά είναι πολύ πιο δύσκολη από ό,τι ήταν πέρυσι. Ένας όμιλος, τώρα άλλα πράγματα. Το κίνητρο που υπάρχει είναι σίγουρα στη δικιά μας την ομάδα να περάσουμε καλά, να το ευχαριστηθούμε, να κερδίσουμε όσο δυνατόν περισσότερα μάτς μπορούμε και γιατί όχι να ανεβούμε και στην κάμεθα αν μπορούμε. Τώρα εξαρτάται και από τη δυσκολία της κατηγορίας. Μπορεί να είναι κάποιες άλλες ομάδες που να είναι πιο δυνατές από εμάς και να το δικαιούνται αυτοί. Εμείς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε πάντως φέτος. Ποιο είναι το δυνατό χαρτί των Μολοσσών? Πάντα το σούτ είναι. Ναι, άμα έχω δίπλα μου το σουτέρ, το σούτινγκ είναι. Πάντα δεν αλλάζουν αυτά. Γι' αυτό, όπως είπες για τον κορμό, πάντα το σούτ είναι. Δεν θα αλλάξει όποιος και να έρθει, να κάνουμε τώρα. Είναι και εξάλλου στην νοοτροπία του προπονητή, οπότε.
Δημήτρης Καραγιάννης για την ομάδα του ΦΕΑΚΑ στο ντεμπούτο, στο ξεκίνημα μάλλον στην πρεμιέρα της ΑΕΣΚΑΒΔΕ. ΦΕΑΚΑς ανανεωμένο το ρόστερ κόντρα στους Μολοσσούς που έχουν κρατήσει ένα βασικό κορμό. Ήττα, αλλά νομίζω ότι αυτό δεν είναι εμπόδιο και είναι πολύ νωρίς, ήταν μόλις η πρώτη αγωνιστική. Όχι, Ματίλα μου, δεν είναι εμπόδιο σίγουρα. Δεν θα σου πω ότι δεν το περιμέναμε, όπως και να ακούγεται αυτό. Είμαστε μια ομάδα η οποία, όπως βλέπεις, κατά το 90-95% είναι διαφορετική στο σύνολό της. Έχουν βγει πολλά παιδιά και πολύ μικροί. Είχαμε σήμερα 5 με 6 παιδιά από 13 έως 18 μέσα. Σίγουρα η ομάδα θέλει χρόνο. Δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι η ομάδα σήμερα όλη βρέθηκε για πρώτη φορά. Γιατί τα παιδιά δουλεύουν, ακόμα η τουριστική σεζόν καλά κρατεί. Οπότε ήταν ένα αποτέλεσμα το οποίο ήταν αναμενόμενο, θα έλεγα, για μας. Αντέξαμε. Όσο περνάνε τα παιχνίδια, λοιπόν, θα βλέπουμε καλύτερη εικόνα. Το μόνο σίγουρο, ναι, σίγουρα. Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε βάλει ως στόχο να είμαστε καλύτεροι στο επόμενο παιχνίδι, το οποίο είναι αυτό με τον Κερκυραϊκό. Θα μας βοηθήσει ότι στη δεύτερη αγωνιστική έχουμε το ρεπό μας, άρα η ομάδα θα προλάβει να βρεθεί. Ελπίζουμε ότι τα παιδιά που δουλεύουν θα τελειώσουν με τις δουλειές τους, να σωματωθούν και αυτά και να παρουσιάσουν μια καλύτερη εικόνα που εγώ προσωπικά είμαι σίγουρος ότι θα γίνει. Στην ΑΕΣΚΑΒΔΕ, λοιπόν, την οποία την ξέρετε και είναι μια γνώριμη κατηγορία, το κίνητρο για ερασιτέχνες παίχτες για σένα ποιο είναι? Καταρχήν είμαστε εδώ πέρα γιατί κάνουμε κάτι που αγαπάμε όλοι τα παιδιά. Νομίζω και αυτό στη συγκεκριμένη κατηγορία και στον ερασιτεχνικό αθλητισμό αποτελεί ένα σημαντικό, ίσως το σημαντικότερο κίνητρο. Για μένα προσωπικά το κίνητρο είναι μαζί με τους 4-5 πιο έμπειρους, από τα παιδιά που έχουν παίξει στην κατηγορία χρόνια, να ενσωματωθούν και μικρότερα παιδιά, γιατί θεωρώ ότι αυτή η κατηγορία είναι για να παίζουν αυτά τα παιδιά και όχι για να τα έχουμε στον πάγκο ή να τα κοιτάμε να παίζουν μόνο παιδικά και εφηβικά. Οπότε, αν με ρωτάς προσωπικά, ο στόχος μου είναι στο τέλος της χρονιάς να μπορέσουμε να πούμε ότι 2 ή 3 παιδιά που είναι το παιδικό μας ή το εφηβικό θα μπορέσουν να ενσωματωθούν και να παίξουν στην αντρική ομάδα. Μάριος Θεοδότος για την ομάδα του ΦΕΑΚΑ στην πρεμιέρα της ΑΕΣΚΑΒΔΕ αντιμετώπισε τους Μολοσσούς. Γνώρισε την ήττα με αρκετά μεγάλη διαφορά στο τελικό σκορ, δείχνοντας ότι δεν είναι ακόμα έτοιμη. Είναι μια ομάδα που έχει αλλάξει σε σχέση με τους Μολοσσούς που αντιμετώπισε σήμερα. Έχει πολλές νέες προσθήκες. Πώς ήταν το παιχνίδι? Για μας ήταν μια πρεμιέρα πάρα πολύ δύσκολη. Ήμασταν εντελώς απροετοίμαστοι. Πιστεύω οι περισσότερες ομάδες, ειδικά εδώ στο νησί, θα εμφανίσουν τέτοια σημάδια γιατί πάρα πολλοί παίχτες μας δουλεύανε. Ακόμα δεν έχουν πατήσει καλά παρκέ. 7-8 άτομα ήμασταν ουσιαστικά ετοιμοπόλεμοι και βρεθήκαμε εδώ πρώτη φορά σήμερα χωρίς προπονήσεις πολλές. Πιστεύω ότι σιγά σιγά θα βελτιωθούμε. Περιμένουμε άλλους 2 παίχτες φοιτητές που δεν έχουν έρθει ακόμα και σιγά σιγά προπόνηση με την προπόνηση θα δείξουμε καλύτερο πρόσωπο. Ακόμα μια χρονιά στην ΑΕΣΚΑΒΔΕ, μια γνώριμη κατηγορία με πολλές κερκυραϊκές ομάδες. Ποιο είναι το κίνητρο φέτος για τον ΦΕΑΚΑ? Το κίνητρο φέτος πιστεύω ότι είναι για να βγάλουμε μικρά παιδιά. Δουλεύουν καλά τα παιδικά μας τμήματα. Προσπαθούμε σιγά σιγά να ενσωματώσουμε 2-3 παιδιά από το παιδικό μας στην αντρική ομάδα και να προσπαθήσουμε εμείς οι μεγαλύτεροι να τα βοηθήσουμε έτσι ώστε να βγουν αυτά μπροστά και σιγά σιγά εμείς να αποσυρθούμε.
έγιναν στην αναμέτρηση του ΦΕΑΚΑ με τους Μόλοσσους. Μόλις τελείωσε αυτό το παιχνίδι, ξεκίνησε η αναμέτρηση του Λέοντα κόντρα στον Κρόνο Αγρινίου. Μια νεοφώτιστη ομάδα Κρόνος Αγρινίου, ο οποίος έχει νέους παίκτες, γυμνασμένους παίκτες και κάνει τουλάχιστον 4 προπονήσεις την εβδομάδα. Όνειρο, τρελό και απατηλό για τις κερκυραϊκές ομάδες. Είτε λοιπόν για τον Λέοντα, πάμε να δούμε εμείς τι έγινε στην αναμέτρηση. Αγωνιστικά πιο έτοιμος έδειξε να είναι ο Κρόνος Αγρινίου στην πρεμιέρα της ΑΕΣ Καφέ, αντιμετωπίζοντας στο κλειστό γυμναστήριο του νησιού τον Λέοντα. Ο νεοφώτιστος Κρόνος Αγρινίου βρέθηκε μετά από χρόνια στο νησί και έδειξε σε καλύτερη φυσική κατάσταση και πιο προπονημένος. Αν σκεφτεί κανείς ότι κάνει περισσότερες από 4 προπονήσεις την εβδομάδα, τη στιγμή που οι κερκυραϊκές ομάδες έχουν 2 ώρες προπόνησης. Ο Λέων, από την άλλη, μια ομάδα που κράτησε ένα βασικό κορμό στο ρόστερ της και έκανε κάποιες προσθήκες, ήταν κοντά στο σκορ στα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης με το δεκάλεπτο να ολοκληρώνεται 18-20. Μάλιστα στο ημίχρονο, οι δύο ομάδες πήγαν στα αποδυτήρια με τον Λέοντα να είναι μπροστά με 29-27. Οι δύο ομάδες παρέμειναν κοντά στο σκορ σε ένα ντέρμπι που βρήκε Λέον και Κρόνο Αγρινίου να ολοκληρώνουν την τρίτη περίοδο 44-46. Το τελικό 56-62 έδωσε τους πρώτους 2 βαθμούς στην ομάδα του Παπαθανασόπουλου. Θανάσης Παπαθανασόπουλος για την ομάδα του Κρόνου Αγρινίου. Πρεμιέρα για την ΑΕΣ Καφέ. Με το δεξί μπήκε η ομάδα του Αγρινίου νικώντας τον Λέοντα εδώ στο κλειστό γυμναστήριο του νησιού. Έντονο παιχνίδι. Θα ήθελα να πω πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια στα παιδιά. Να πω και κάτι άλλο. Είμαστε μια πάρα πολύ καινούργια ομάδα. Νεανικότατη ομάδα. Θα σας πω ότι ο μεγαλύτερος ήταν το 1998 γεννημένος και ο μικρότερος το 2007. Λοιπόν, μέσο όρος είναι γύρω στο 21-22. Εμείς ήρθαμε όχι από το πουθενά. Είμαστε χρόνια στο μπάσκετ, πάρα πολλά χρόνια στο μπάσκετ. Αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Να κάνουμε μια καινούργια αρχή με τα νέα τα παιδιά. Έχουμε 2 χρόνια, τρίτη χρονιά που παίζουμε στην ΑΕΣ Καφέ. Για μας ήταν μια πρωτόγονη εμπειρία σήμερα. Τα παιδιά δώσανε με τον ενθουσιασμό τους τα πάντα. Μείνανε στο παιχνίδι μέσα, το διεκδικήσανε μέχρι την τελευταία στιγμή και θέλω να πιστεύω ότι το κερδίσανε και δίκαια. Στο τέλος. Ναι, μου πείτε λίγο πόσο δύσκολο θα είναι αυτό το πρωτάθλημα και τι κίνητρο υπάρχει σε μια δύσκολη κατηγορία για τα παιδιά. Κοιτάξτε να δείτε, μετά από χρόνια η Σκαφδέ είναι πάλι με ένα όμιλο, με 15 ομάδες. Σίγουρα τα παιχνίδια είναι πολύ περισσότερα. Δεν νομίζω όμως ότι θα είναι και τόσο ποιοτικό το πρωτάθλημα, αν κρίνω από τα ρόστερ των ομάδων. Τα παιδιά σίγουρα σε μια νεανική ομάδα είναι κίνητρο να παίξουν, να δείξουν ότι μπορούν να σταθούν σε αυτή την κατηγορία και πιθανόν μπορεί να έχουν και άλλες φιλοδοξίες να πάνε παραπάνω. Βέβαια υπάρχει ένας πολύ μεγάλος βραχνάς αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι το οικονομικό. Αν φανταστείτε ότι εμείς ήρθαμε σήμερα και πρέπει να έρθουμε άλλες 3 φορές στην Κέρκυρα. Δεν θέλω να πω τα νούμερα, εντάξει. Όπως θέλω να πω ότι και εμείς τα παιδιά που έχουμε στην ομάδα είναι έμπειρα. Κάποια από τα παιδιά. Έτσι. Έχουμε 2 τα οποία έχουν παίξει Α2. Και κάποιους άλλους που έχουν παίξει γάμα εθνική. Δηλαδή και ο Κόκκιος έχει παίξει στην Α2 στον Αγρινίου και ο Γιάννης ο Παθανασόπουλος, ο 7 έχει παίξει αυτός Α2, έχει παίξει γάμα εθνική. Ο άλλος μου ο γιος, γιατί έχω 3 στην ομάδα, έχει παίξει και αυτός γάμα εθνική με τη γυμναστική τρία. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πιστεύω το μέλλον του αγρινιώτικου μπάσκετ. Εμείς ήρθαμε για να μείνουμε και να συνεχίσουμε να πάμε παρακάτω. Δεν ήρθαμε για να είμαστε περαστικοί. Να πούμε ότι περάσαμε, φτιάξαμε μια ομάδα, κάναμε 5 ακαδημίες, πήραμε 5 δραχμές. Όχι, εμείς ήρθαμε για να μείνουμε και θα μείνουμε και θα το δείτε τα επόμενα 2 χρόνια. Πάντως η ομάδα φάνηκε πιο ξεκούραστη σε σχέση με τις κερκυραϊκές ομάδες και πιο ίσως σε καλή φυσική κατάσταση. Τα παιδιά και εμένα το κάθε μέρα σχεδόν, έτσι. Εντάξει, αυτή την εβδομάδα κάναμε 4 προπονήσεις. 4,5 να το πούμε. Εντάξει, γιατί μία δεν ήταν τόσο έντονη. Δηλαδή τις 3 μέρες θα έρθουν στο γήπεδο, τις άλλες 2 που δεν θα έρθουν στο γήπεδο θα πάμε έξω να τρέξουμε. Έτσι. Τα παιδιά αυτά θα βρούμε την ώρα να πάνε να τρέξουμε. Και θα πάνε να τρέξουν γιατί θέλουν, έχουν φιλοδοξία, θέλουν πιθανόν. Οι Κερκυραίοι θέλουν, αλλά δεν έχουν γήπεδο και ώρες, τέλος πάντων. Όχι, εμείς έχουμε το γήπεδο, δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Έτσι, να μην έχουμε παράπονα. Και να πω σε αυτό που είπατε πριν, ότι και οι κερκυραϊκές ομάδες έχουν δύσκολα ταξίδια, δαπανηρά. Έχουμε αυτό το καράβι εδώ, το ρημάδι που. Εννοείται, για όλους ισχύει, δεν ισχύει μόνο για μας. Έτσι, και εμείς, να σας πω και κάτι, είναι μια ομάδα που είναι οικογενειακή. Είμαι εγώ μαζί με τον κύριο Μπουρνάζο. Δεν υπάρχουν άλλοι πίσω. Αυτός ο πολλαπλός ρόλος σας τώρα, πρόεδρος, προπονητής.
Υπάρχουν στην ομάδα. Ναι, εννοώ πόσο πονάτε αυτή την ομάδα, δεδομένου το ότι προσφέρετε από τόσο απόσταση. Να σας πω κάτι. Επειδή έχω 50 χρόνια στα γήπεδα, έτσι, σαν παίκτης, σαν προπονητής κτλ. Θα πω ένα μόνο γεγονός. Εγώ στον Άγρινιο ήμουν 24 χρόνια προπονητής. Από το 1990 μέχρι το 2014 που αποχώρησα και έφυγα. Και έκανα και τον προπονητή, τα έχω κάνει όλα. Έτσι. Για μένα δεν είναι κόμπος, ευχαρίστηση είναι, χαρά μου είναι. Και ειδικά τώρα που είμαι και συνταξιούχος, έτσι, γιατί ήμουν καθηγητής φυσικής αγωγής όλα αυτά τα χρόνια. Εντάξει, τώρα που είμαι και συνταξιούχος, 2 φορές με περισσότερη χαρά θα το κάνω με αυτό το πράγμα. Άρα τώρα που ξεκινήσατε με το δεξί, έτσι και ψυχολογικά και αγωνιστικά, είναι ένα συν αυτό για την ομάδα? Εννοείται, γιατί ο σκοπός μας είναι έτσι κακά τα ψέματα να μείνουμε. Δεν έχουμε άλλο. Δεν υπάρχει, γιατί αν πούμε ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι άλλο, θα είμαστε εκτός τόπου χρόνου και πραγματικότητας. Εμάς ο σκοπός μας είναι να μείνουμε. Σίγουρα μία νίκη εκτός έδρας είναι ένα κίνητρο από τα παιδιά, ένα ψυχολογικό αβαντάζ. Έτσι. Έχουμε και 2 καινούργια παιδιά που δεν μπήκαν να παίξουν σήμερα και άλλοι 2 που δεν ήρθαν. Οι 2 μεγάλοι μας δεν ήρθαν σήμερα λόγω δουλειών. Ναι, είναι και δύσκολη μέρα. Είναι και δύσκολη μέρα. Είναι τα παιδιά είναι επαγγελματίες. Θα αφήσουν τα μαγαζιά τους, δεν μπορούν να έρθουν σήμερα. Έτσι. Τα οποία παιδιά θα παίζουν στο Αγρίνιο. Έτσι. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν, γιατί εμείς δεν είχαμε την ευκαιρία να ξανασυναντηθούμε. Η Κέρκυρα δεν έχετε ξαναέρθει. Οπότε από το τελευταία φορά ήρθαμε τον Αγρινίου το 11-12, δεν θυμάμαι πότε. Έχουν περάσει χρόνια. Καλή επιστροφή, καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω την ομάδα του Λέοντο. Μια εκπληκτική φιλοξενία, δεν έχουμε κανένα παράπονο. Όλα άψογα ήταν και τη φιλοξενία αυτή θα την αποδώσουμε όπως θα την αποδώσουμε και σε όλο τον κόσμο, τη φιλοξενία στο Αγρίνιο. Για τον χρόνο Αγρινίου 16 πόντους πέτυχε ο Κόκκιος, 16 με ένα τρίποντο ο Παπαθανασόπουλος, 11 πέτυχε ο Πάγιας μειώνοντας 3 τρίποντα, 9 ο Κατερινόπουλος με 2 εύστοχα καλάθια από τα 6 και 75, 7 πόντους ο Μαυροφρίδης και 3 ο Παπαθανασόπουλος. Αγωνίστηκαν επίσης και οι Μπουρνάζος και ο Παπαθανασόπουλος. Για τον Λέοντα, τον Γιώργο Κυπερούλη, 16 πόντους με 2 τρίποντα σημείωσε ο Σπύρος Τεργίου, 9 με ένα τρίποντο ο Χονδρογιάννης, 7 ο Γιώργος Τσενεμπής με ένα εύστοχο καλάθι από τα 6 και 75, 6 ο Τζιανούμης, από 5 με ένα τρίποντο πέτυχαν Γογκάκης και Σέκας. 4 πόντους πέτυχε ο Τσουκιάς και ο Λάμπρος Τεργίου, ενώ αγωνίστηκαν και οι Λάζαρος Τσενεμπής και Γαρνέλης. Γιώργος Κόκκιος για τον χρόνο Αγρινίου αντιμετώπισε την ομάδα του Λέοντα εδώ στο κλειστό γυμναστήριο της Κέρκυρας. Ξεκίνησε με το δεξί στην πρεμιέρα της Α Εσκαβδέ και τι ήταν αυτό που σας κράτησε μέχρι το τέλος, ακόμη και με μικρή διαφορά για να πάρετε τους πολύτιμους βαθμούς? Το πάθος μας. Το πάθος μας για τη νίκη. Μπήκαμε από την αρχή, θέλαμε να κερδίσουμε, να ξεκινήσουμε καλά το πρωτάθλημα. Το δείξαμε, μείναμε κοντά στο σκορ, μείναμε συγκεντρωμένοι στο πλάνο του προπονητή και καταφέραμε και κερδίσαμε. Μια νεανική ομάδα ο Κρόνος, φανήκατε πιο προπονημένοι, ίσως πιο έτοιμοι, σε πιο καλή φυσική κατάσταση? Είμαστε νεανική ομάδα, έχουμε ως πλάνο να τρέξουμε, να παίξουμε γρήγορα και προπονούμαστε καθημερινά και σε υψηλή ένταση για να κερδίσουμε και να το βγάζουμε στο παρκέ αυτό. Είναι δύσκολη κατηγορία και ποιος είναι ο στόχος της ομάδας? Ο στόχος της ομάδας είναι νωρίς ακόμα για να τον θέσουμε. Εμείς θέλουμε να πάμε όσο καλύτερα μπορούμε γιατί είμαστε μια καινούργια ομάδα και μια νεανική. Πιστεύω τα καταφέρουμε. Θα δούμε τώρα.
με το αριστερό η πρεμιέρα για τις κερκυραϊκές ομάδες, περισσότερες τουλάχιστον. Ο Λέων υποδέχθηκε τον Κρόνο Αγρινίου, το πάλεψε αυτό το παιχνίδι πολύ, με τον κόσμο να δίνει πολύ δυναμικό παρόν στο κλειστό γυμναστήριο της Κέρκυρας. Ιτήθηκε στην πρεμιέρα της ΑΕΣ Καβδαία, Άρης Γιώργος δίπλα μου, για να μου πει τι έγινε και ήρθε αυτό το αποτέλεσμα. Όντως κάναμε ένα ξεκίνημα με το αριστερό. Φάνηκε σε εμάς η έλλειψη προπόνησης και συνοχής σε αντίθεση με την αντίπαλη ομάδα, που έδειξαν, παρότι μικρή ηλικιακά, ότι έχουν δουλέψει αρκετά καλά. Φάνηκαν πιο έτοιμα από εμάς, άξιζαν την νίκη, συγχαρητήρια στα παιδιά. Θα προσπαθήσουμε να εμφανιστούμε καλύτεροι στο υπόλοιπο τη σεζόν. Είναι λογικό λοιπόν να βλέπουμε τέτοιες εμφανίσεις, διότι οι ομάδες είναι ανέτοιμες, διότι τα παιδιά είναι ερασιτέχνες, διότι δεν έχουν γίνει ολοκληρωμένες προπονήσεις με όλο το ρόστερ όπως θα έπρεπε. Εντάξει, αν και δεν θέλω να το θεωρήσετε ως δικαιολογία αυτό, έτσι. Οι συνθήκες στο νησί μας είναι δύσκολες, όντως. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι οι ομάδες της ΑΕΣ Καβδαία έχουν 2 φορές προπόνηση όλη την εβδομάδα με ολόκληρο το γήπεδο δικό τους και άλλη μία που το μοιράζονται με άλλη μία ομάδα. Να ξεκινήσουμε από εκεί λοιπόν. Και σε συνέχεια, που είμαστε ένα νησί που ως επιτοπλίστων οι περισσότεροι δουλεύουν σεζόν το καλοκαίρι και περιμένουμε να κλείσει τέλειο Οκτώβρη για να μπορέσουν να μαζευτούν στο γήπεδο, αντικειμενικές δυσκολίες, οι οποίες ξεπερνούνται δύσκολα. Είναι όμως ένα μεγάλο πλεονέκτημα το γεγονός ότι ο Λέων έχει κρατήσει ένα βασικό κορμό, παίχτες με εμπειρία, παίχτες που συνεχίζουν να φοράνε τη φανέλα και να υποδέχονται και κάποιους πιο νέους. Σίγουρα είναι θετικό που έχουμε κρατήσει κάποιο κορμό, όμως αυτός ο κορμός μεγαλώνει ηλικιακά. Οι νέοι που έρχονται είναι λίγοι και οι ώρες των προπονήσεων ελάχιστες, για να μπορέσουμε να δέσουμε σαν σύνολο και να καταφέρουμε να παρουσιάσουμε κάτι ωραίο, άσχετα από το αν θα έρθει νίκη ή ήττα. Πέρσι το παλέψατε για να παραμείνετε στην κατηγορία. Φέτος ο στόχος ποιος είναι? Ο ίδιος. Νομίζω φάνηκε από τώρα. Ο στόχος είναι πάλι παραμονή στην κατηγορία. Είναι ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα, ένα μεγάλο πρωτάθλημα. Κρατάει μέχρι 15 Μαΐου. Στόχος μας καταρχήν να έχουμε την υγεία μας, να κάνουμε τον ερασιτεχνισμό μας και να κυνηγήσουμε το στόχο μας μέσα από τα δεδομένα που έχουμε. Γιώργος Γογκάκης για την ομάδα του Λέοντα. Ξεκίνησε με το αριστερό στην πρεμιέρα της ΑΕΣ Καβδαία, υποδεχόμενος τον Κρόνο Αγρινίου, παρότι το πάλεψε σε ένα δυνατό παιχνίδι που έγινε στο κλειστό γυμναστήριο του νησιού. Κάθε πρεμιέρα και δύσκολη, ίσως οι ομάδες δεν είναι ακόμα έτοιμες. Καθόλου έτοιμες. Δυστυχώς, θα μιλήσω για μας, αλλά θεωρώ ότι είναι γενικό το πρόβλημα. Ουσιαστικά δεν έχουμε κάνει, τι να πω, ούτε μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού προπονήσεις όλοι μαζί. Η λέξη διπλό είναι σχεδόν άγνωστη και νομίζω για όσοι ήταν στο γήπεδο ή όσοι το δουν, φάνηκε στο δεύτερο ημίχρονο πόσο πίσω είμαστε σε αυτό το κομμάτι. Όπως λέμε κάθε φορά, είμαστε ερασιτέχνες, όπως και άλλες ομάδες, δεν είναι δικαιολογία. Είμαστε ερασιτέχνες, προσπαθούμε για το καλύτερο. Μακάρι στη συνέχεια να μπορέσουμε ο καθένας όσο μπορεί με τον τρόπο του για κάτι καλύτερο, για τον κόπο μας κυρίως και μετά για την ομάδα γενικότερα. Θα βλέπουμε καλύτερα παιχνίδια όσο περνάει ο καιρός, που θα έχετε στα πόδια και περισσότερες προπονήσεις, θα τελειώσει η σεζόν. Καταλαβαίνεις, υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες. Σίγουρα. Εντάξει, οι ώρες προπονήσεων για άλλη μια χρονιά μειώθηκαν, γιατί είμαστε, όπως ξέρουμε, αρκετές ομάδες. Αλλά και πάλι θα προσπαθήσουμε για το καλύτερο να βρεθούμε τους συμπαίκτες μας. Έχουμε καινούρια πρόσωπα. Ουσιαστικά τις τελευταίες 2 εβδομάδες μπήκαμε όλοι. Πάμε για το καλύτερο και ελπίζουμε να είμαστε βελτιωμένοι αγώνα με τον αγώνα. Βέβαια, είστε από τις ομάδες που έχουν κρατήσει ένα βασικό κορμό και αυτό νομίζω είναι στα σίγουρα. Ναι, σίγουρα θα βοηθήσει. Το κλίμα είναι πάρα πολύ καλό. Εντάξει, μία ήττα είναι πάρα πολύ νωρίς. Φέτος το πρωτάθλημα είναι πολύ μεγάλο. Μία ήττα δεν μπορεί να τα διαλύσει όλα, ούτε να χαλάσει την ψυχολογία μας. Κάνουμε ό,τι μπορούμε να βάλουμε στο κλίμα το περσινό τουλάχιστον τους καινούριους. Είμαστε μια παρέα και με τον προπονητή έχουμε υπάρξει συμπαίκτες, φίλοι εκτός γηπέδου. Οπότε η συνεννόηση και ο τρόπος επικοινωνίας είναι λίγο πιο εύκολη νομίζω για μας.
και κύριοι, οι αθλολογίες έφτασαν στο τέλος τους. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την ερχόμενη Παρασκευή στις 11 μέσα από το Star TV. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.